Welcome to the business coaching module. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε αυτό το course, τέλος πάντων, του business. So Vivi and I are going to share some hard-earned advice. Θα μοιραστούμε μερικές σκληρές συμβουλές. From our years of experience and studying and implementing other people's business strategies. Από την δική μας εμπειρία, από τον κόπο, ας πούμε, και τα χρόνια που έχουμε στην εφαρμογή επιχειρηματικών στρατηγικών. You want to tell a little bit about your business experience? Ναι. Να σας πω λοιπόν για τη δική μου εμπειρία, επιχειρηματική εμπειρία, για να με γνωρίσετε. Είμαι 28, μάλλον 30 χρόνια στις πωλήσεις. 28 χρόνια όμως είμαι στο δικτυακό marketing, που είναι ένας τομέας επιχειρησιακός ιδιαίτερος από τη φύση του. Έχω ένα network marketing το οποίο είναι αρκετά εξαιρετικά επιτυχημένο και παραμένει χρόνια στην κορυφή. Είναι η κύρια δουλειά μου. Ξεκίνησα και είναι αυτή η οποία με έφερε μπροστά στο να ανακαλύψω πράγματα πρώτα για τον εαυτό μου, να τεστάρω ουσιαστικά τις δυνατότητές μου και εκεί ήταν που έφτασα στο επίπεδο του NLP, ψάχνοντας να βρω ουσιαστικά τον τρόπο με τον οποίο θα έπρεπε να με μανατζάρω και να πολύ καλύτερα προσωπικά και βεβαίως επαγγελματικά. Και εκεί είναι που βρήκα το NLP το 2012, όπου έκανα το Practitioner όπως κάνετε και εσείς. Βεβαίως ήταν μονόδρομος πλέον η εξέλιξη, θέλοντας και μη. Δεν μπορείς να πας το ποτάμι πίσω, όπως λέω εγώ. Με αποτέλεσμα να φτάσω να είμαι trainer από το 2021, όπως ξέρετε, και φέτος να κάνουμε την πρώτη εκπαίδευση μαζί με τη Μυρσίνη. Ωστόσο, πάνω στο business, παρότι... how do I do that? I'm speaking more free now. All right, it's no problem. Okay, all right. All right, εντάξει. Είχαμε προετοιμάσει πράγματα, αλλά εγώ έφυγα λίγο από το πλάνο. Λοιπόν, all right. Όμως πάνω στο business, αφενός ότι έχω αυτή την εμπειρία του business έτσι και αλλιώς και εμπειρικά και το θεωρώ πολύ σημαντικό, όπως νομίζω το έχει και η Στέλλα πάρα πολύ, πάνω όμως στο online marketing και στον τρόπο των τελευταίων χρόνων που χρειάζεται κάποιος που έχει μια επιχείρηση να δραστηριοποιηθεί, το εκπαιδεύτηκα και εγώ και σε συνδυασμό με το NLP έχει βρεθεί μια πιο έτσι ολοκληρωμένη φόρμουλα. Σήμερα λοιπόν θα είμαστε πάνω σε αυτό και πιστεύουμε ότι θα βρείτε πάρα πολύ αξία σε αυτό το 2 ώρο. I understood a little. Thank you. I haven't met everybody yet, so I'm Jay Williams. I got my first business when I was 23 years old. I bought my first real business. Το γνωρίζετε λίγο, λοιπόν απέκτησε τον Dave Williams, απέκτησε την πρώτη του επιχείρηση όταν ήταν 23 ετών, περίπου. Yeah, so that was like 3-4 years ago. Ναι, πριν 3 χρόνια περίπου. I started in sales when I was 19 years old. Και ξεκίνησε τις πωλήσεις όταν ήταν 19 ετών. And I've had several different businesses and several different industries over the years and worked in a lot of different places. Είχε πολλές διαφορετικές επιχειρήσεις και πολλές διαφορετικές βιομηχανίες, ουσιαστικά αντικείμενα όλα αυτά τα χρόνια και δούλεψε μάλιστα και σε διαφορετικά μέρη εδώ στην Ελλάδα, στην Αμερική. The last about 13 years now, I've been actively studying and training NLP. Εδώ και 13 χρόνια μελετάει ενεργά και εκπαιδεύει, είναι trainer 13 χρόνια στο NLP. And just have fun with it. Ναι, και σκητάζει με αυτό. Είναι μία λέξη, μία φράση, τώρα να προσθέσω, η οποία την παρατηρώ στην πράξη, πώς το λειτουργεί το NLP στη ζωή του, Jay. Και πάντοτε λέει είναι have fun. Δηλαδή είναι
fun, είναι ευχάριστο. Και το αποδεικνύει στην πράξη μόνος του. Δηλαδή, δεν το παίρνει τόσο σοβαρά όπως εγώ, ας πούμε. Το έχω πάρει πάρα πολύ βαριά. And I love talking about the things that I've learned because a lot of it's been from experience, and a lot of the experience I've had has been really good, and a lot of the experience I've had has been in business, especially, has been tragic. Okay. Το αγαπάει να μιλάει για τα πράγματα τα οποία έχει μάθει, γιατί πάρα πολλά από αυτά είναι από την εμπειρία που είχε και πολλά από αυτά ήταν εξαιρετικά, αλλά και πάρα πολλά πάνω στο business ήταν τραγικά. So I don't have all the answers by any means, but I can tell you very simply that if this little module that we're going to teach today, if you follow these steps, you're going to have fun and get some success in doing what we're doing today. Δεν έχει, λέει, όλες τις απαντήσεις με κάθε τρόπο, αλλά μπορώ να σας πω πολύ απλά ότι αν αυτή η ενότητα που θα διδάξουμε σήμερα, που πρόκειται να διδάξουμε, εάν ακολουθήσετε αυτά τα βήματα, θα διασκεδάσετε, εννοείται, και θα πετύχετε λίγη επιτυχία κάνοντας αυτό που εμείς, αυτό που θα πούμε σήμερα, τέλος πάντων. Θα έχετε και επιτυχία. Shall we slide into this a little bit? Ναι, ναι. All right, excellent. So let's start with why do we need this training? Ας ξεκινήσουμε λοιπόν τώρα γιατί χρειαζόμαστε αυτή την εκπαίδευση. Έχω αρκετή μετάφραση, συγγνώμη που δεν σας κοιτάω εδώ, στο δικό μου υπολογιστή, οπότε εντάξει. So, if you're a business owner in today's market, you have a problem. Αν είστε ιδιοκτήτης επιχείρησης στη σημερινή αγορά, τότε έχετε πρόβλημα. According to the American Small Business Administration, 20% of businesses fail within the first year. Τώρα λέει ότι σύμφωνα με τη διοίκηση μικρών επιχειρήσεων στην Αμερική, το 20% των μικρών επιχειρήσεων αποτυγχάνουν εντός του πρώτου έτους. Half of the ones that are left will fail within 5 years. Ένα άλλο 50% αποτυγχάνουν μέσα σε 5 χρόνια. And over 90% of small businesses, startups, fail within 10 years. Και το υπόλοιπο 96% όλων των νεοσύστατων επιχειρήσεων αποτυγχάνουν μέσα σε 10 χρόνια. So the 4% or so that survive, most are just, a lot of them are just surviving. They're not doing really, really well. Ουσιαστικά σε αυτό το χρόνο, the most of them, they survive. Απλά επιβιώνουν, δεν κάνουν πραγματικά κάτι διαφορετικό, κάτι μεγάλο. Only a few do really well. Only a few do really well. Μόνο, λέει, αν τα πάτε πάρα πολύ καλά. So we're going to discuss some strategies today to help you get off to a good start. Οπότε, να ξεκινήσουμε να συζητήσουμε για τις στρατηγικές. Σήμερα. Sorry, Jay. I need a little English here. It's so small. It's on the slide. No. Okay. All right. The little bottom of the slide. All right. That's okay. So, Παρακολουθήστε σας παρακαλώ και το slide, γιατί μπορεί να χάνω κάτι. I know personally, like I said, I've had some successful businesses and I had a few unsuccessful ones. Μπορεί λοιπόν να σας πει ο ίδιος προσωπικά ότι είχε κάποιες επιτυχημένες επιχειρήσεις και κάποιες οι οποίες όχι επιτυχημένες. And a lot of the ones that were not successful, I believe, are caused simply by not realizing what it takes to start and run a successful business. Τώρα, πολλές από αυτές τις αποτυχίες, πιστεύω, προκαλούνται απλά από το να μην συνειδητοποιούμε το τι χρειάζεται για να ξεκινήσουμε και να διευθύνουμε μια επιτυχημένη επιχείρηση. The biggest single issue I think entrepreneurs face today is understanding like the magnitude of running a company. They underestimate that and they overestimate their ability to do so. They underestimate how much it takes to run a company. All right. I'm sorry.
Oh, no. Okay, that's no. All right, it's left. Sorry. Sorry. Τα έχω γραμμένα στα αγγλικά και προσπαθώ να τα... Ωραία. Τώρα, με άλλα λόγια, λέει, το μεγαλύτερο μεμονωμένο ζήτημα που αντιμετωπίζουν οι επιχειρηματίες σήμερα είναι η υποτίμηση του μεγέθους της λειτουργίας μιας εταιρείας και η υπερεκτίμηση των ικανοτήτων τους. If you had a way to circumvent these traps and tip the odds in your favor, would that be valuable? Έτσι, αν είχατε, λέει, έναν τρόπο να παρακάμψετε μερικές από αυτές τις παγίδες που έχουν και να ανατρέψετε τις πιθανότητες υπέρ σας, θα ήταν πολύτιμο αυτό για σας. Yes, yes, maybe. So put it in the chat if you like. Yes. Excellent. All right. Good. That's what we're going to do. That's what this little training is all about. Αυτό κάνουμε. Μπράβο. Οκ, εξαιρετικά. Perfect. Okay, so in order to achieve anything new, you've got to evolve. You've got to become something new to achieve. Ωραία. Λέει, για να πετύχεις κάτι καινούριο, πρέπει να εξελιχθείς και με άλλα λόγια, πρέπει να γίνεις κάποιος νέος, να πετύχεις κάτι νέο. Είμαστε πολύ κοντά στο Memphis και πιστεύω να πάμε να δούμε, ελπίζω να προλάβουμε να δούμε το σπίτι του Elvis Presley. Hello! Μακάρι. I don't know if any of you have ever heard of the company called Blockbuster Video. It was a big company in America just a few years ago, a multi-billion-dollar company. Δεν ξέρει αν έχετε ακούσει ποτέ αυτή την εταιρεία που λέγεται Blockbuster Video. Ήταν μια πολύ μεγάλη εταιρεία στην Αμερική πριν μερικά χρόνια, η οποία ήταν μια εταιρεία πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων. So they had stores all over the country and were pretty much the king of movie rentals. Είχαν καταστήματα σε όλη τη χώρα και ήταν λίγο πολύ ο βασιλιάς των movie rentals. So να νοικιάζουν ταινίες. You get in your car, you go to the store, you walk around, you pick out your movie, you take it up to the counter, you pay for it, and you take it home, watch it, and then have to bring it back in the next day or two to return it. And if you didn't return it on time, you get a late fee. They made a lot of money on late fees. Okay. Νομίζω το είχαμε και στην Ελλάδα, τις νοικιάσεις των βιντεοκασετών τότε, έτσι. Πήγαινες, έπαιρνες τη βιντεοτενία, διάλεγες, πήγαινες, πλήρωνες για αυτή, πήγαινες στο σπίτι για να την παρακολουθήσεις, την επόμενη μέρα την πήγαινες πίσω, την επέστρεφες και παρεπιπτόντως αυτοί οι άνθρωποι, αυτές οι εταιρείες έπαιρναν πάρα πολλά χρήματα από τις καθυστερημένες χρεώσεις. Το είπαμε και εδώ, έτσι. So along came this tiny little company and started offering movies to people by mail. Και στη συνέχεια αυτή η μικροσκοπική λοιπόν εταιρεία άρχισε να προσφέρει ενοικιάσεις των ταινιών αυτών μέσω ταχυδρομείου, μέσω email. You could sit at home, pick out what you wanted, place the order online, and they would mail it to you and get there in a day or two. And then when you were done watching it, you'd mail it back. Κάθεσαν στο σπίτι, διαλέγατε αυτό που θέλατε, το παραγγέλνατε online και σας το έστελναν. Στη συνέχεια το στέλνατε πίσω όταν το έχετε παρακολουθήσει. Now, Blockbuster wasn't afraid of this new little company. They didn't even see them as competition. In fact, they were the king, right? Η άλλη εταιρεία, η Blockbuster, δεν φοβόταν λοιπόν αυτή τη μικροσκοπική εταιρεία. Δεν την έβλεπαν καν ως ανταγωνισμό, γιατί απλά η Blockbuster ήταν βασιλιάς. Συγγνώμη, η Blockbuster ήταν με το να πηγαίνεις να τα παίρνεις απευθείας, ας πούμε, τις κασέτες και εμφανίστηκε μια άλλη εταιρεία που το έκανε μέσω email. Και η Blockbuster δεν φοβήθηκε. In fact, it was a crazy idea. Movies by mail. Nobody ever thought it would catch on, the least of all Blockbuster. Και αυτή ήταν μια τρελή ιδέα, έτσι. Τώρα ταινίες μέσω του email, έτσι.
Κανείς δεν πίστευε ότι αυτό θα πιάσει και από όλους, πιο λιγότερο από όλους που δεν το πίστευε, ήταν η εταιρεία Blockbuster. So this other little company soon began to offer monthly memberships. So you could get more movies for one monthly fee rather than renting each movie separately. And you could keep the movie as long as you wanted to with no late fee. Και τώρα η άλλη εταιρεία, η μικρή εταιρεία, άρχισε σιγά σιγά να προσφέρει μηνιαίες συνδρομές, μέσα δηλαδή σε ένα μηνιαίο πάγιο έπαιρνες περισσότερες ταινίες από ότι να νοικιάζεις κάθε ταινία ξεχωριστά. Guess who wasn't worried? Blockbuster. Μαντέψτε, λέει, ποιος δεν ανησυχούσε τελικά. Blockbuster. They just kept renting movies in their stores. Αυτοί συνέχισαν απλά να νοικιάζουν τις ταινίες στα καταστήματά τους. Αυτό που έκαναν από την αρχή. But only 6 years later, this little tiny company had reached 1 million subscribers. Σε 6 μόλις λοιπόν χρόνια, αυτή η καινούργια μικροσκοπική εταιρεία έφτασε το 1 εκατομμύριο συνδρομητές. Αυτό έτσι που είχαν σε μηνιαία βάση. Now, this finally seemed to get Blockbuster's attention, and they tried to offer subscriptions. But was it already too late? Τότε άρχισε να τραβάει την προσοχή της γιγαντιές από τις εταιρείες της Blockbuster και προσπάθησε επίσης να προσφέρει συνδρομές και εκείνη, να κάνει κάτι αντίστοιχο. Αλλά ήδη ήταν πολύ αργά. And even though Blockbuster kind of missed that shift in the marketplace, the movie rental market soon turned to something else, online streaming videos. And I wonder who offered their members this service first. Και λέει, παρόλο που η εταιρεία Blockbuster έχασε αυτή την στροφή στην αγορά, η αγορά ενοικίασης ταινιών σύντομα στράφηκε σε βίντεο συνεχούς ροής. Έτσι, αναρωτιέμαι ποιος άρχισε να προσφέρει στα μέλη τους αυτή την υπηρεσία τελικά. The annoying little competitor, right? Ναι, η μικρή. Η μικρή. Η μικρή, η καινούργια. Έτσι. That's crazy. But guess who evolved, who pivoted, who didn't? Μπορεί να φαινόταν τρελό, έτσι. Αλλά μαντέψτε ποιος εξελίχθηκε και ποιος όχι. Now, Blockbuster tried to keep up, but they were always a few steps behind this little annoying, innovating company. Η εταιρεία Blockbuster προσπάθησε να συμβαδίσει, αλλά ήταν πάντα μερικά βήματα πίσω από αυτό το μικρό καινοτόμο τρόπο αυτή την εταιρεία. Now, what's really interesting about this story that only 4 years after this little movies by mail company got started, they offered to sell the company to Blockbuster, and Blockbuster said, "No, thank you." Λοιπόν, και αυτό που έχει ενδιαφέρον σε αυτή την ιστορία είναι ότι μόλις 4 χρόνια μετά την έναρξη της μικροσκοπικής εταιρείας που έδινε ταινίες μέσω email, προσφέρθηκε αυτή η μικρή εταιρεία να πουληθούν στην εταιρεία Blockbuster. Και η εταιρεία Blockbuster είπε, όχι, ευχαριστώ. So today, while almost no one remembers this giant company, Blockbuster, you all know the name of that tiny little movie by mail company that disrupted the whole movie rental industry. Σήμερα, λέει, κανείς δεν θυμάται αυτή την εταιρεία που ήταν τόσο μεγάλη, την Blockbuster. Όμως όλοι γνωρίζετε το όνομα αυτής της νέας μικροσκοπικής εταιρείας μέσω email που διατάραξε ουσιαστικά τη βιομηχανία ενοικίασης ταινιών και ίσως πιθανότατα πληρώνετε κάθε μήνα και παρακολουθείτε ταινίες απευθείας στο σαλόνι σας. And you probably pay them monthly to watch movies right in your living room. I don't. Read that. Did you tell them who it was? No. Oh, they even have their own original movies and series now. What? They even have their own original movies. Ναι. You told them. Not the name. Not the name. The name? Of course. Netflix. Ωραία. Έτσι. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε ποια ταινία. Έχουν ακόμα και δικές τους πρωτότυπες ταινίες και σειρές και βεβαίως το όνομα της εταιρείας της μικροσκοπικής που βγήκε μπροστά τότε ήταν η Netflix. So there are a lot of other stories of people choosing to make changes or slip into obscurity.
Υπάρχουν πάρα πολλές ακόμα ιστορίες ανθρώπων που επιλέγουν να κάνουν μία αλλαγή ή να γλιστρήσουν στην αφάνεια. Madonna, for example, has remade her image several times over her long career. Η Μαντόνα, για παράδειγμα, έχει ξαναφτιάξει την εικόνα της αρκετές φορές κατά τη διάρκεια αυτής της μακράς και επιτυχημένης καριέρας της. And one of the more famous is Elvis, the king of rock and roll. Wow. Ναι, και επίσης ο Elvis, ο βασιλιάς του rock and roll. He started out singing gospel songs and couldn't even get a record company to listen to him. He moved his hips when he was on stage like that at first because he was so nervous he couldn't stand still. The rest is history. Ξεκίνησε αυτός, λέει, να τραγουδάει ο Elvis τραγούδια gospel και δεν μπορούσε να βρει, λέει, μια δισκογραφική εταιρεία για να τα ακούσει κιόλας καν αυτή η εταιρεία. Κουνούσε, λέει, τους γοφούς του έτσι στη σκηνή στην αρχή, επειδή ήταν τόσο νευρικός που δεν μπορούσε να σταθεί ακίνητος. Έτσι. Talk about turning lemons into lemonade. The lemons. Mm-hmm. You know, when life gives you lemons, you make lemonade. Όταν η ζωή σου δίνει λεμόνια, φτιάξε λεμονάδα. Amazon started as a mail order business. Η Amazon ξεκίνησε ως βιβλιοπωλείο στο αρχείο. Sorry, mail order bookstore. Amazon started as a mail order bookstore. Ναι, βιβλία, books. Yeah. Ναι, σαν βιβλιοπωλείο ξεκίνησε η Amazon, ναι, ναι. And Apple started as a computer company. Η Apple γνωρίζεται σαν εταιρεία υπολογιστών. Okay, so enough history. Let's get into this. Αρκετά τώρα με την ιστορία, ας πάμε λίγο μέσα. So there are a lot more factors that contribute to small business failure than we're going to be able to cover here. But we'll focus on a couple of the more serious categories to let you know what to avoid. Okay, υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες, factories, βιομηχανίες που έχουν ιστορία, τέλος πάντων. Ας πάμε λίγο όμως about the... We're just going to focus on a few small apps. Ναι, ας δούμε μερικά, εστιαστούμε σε μια πιο σημαντικά στοιχεία. We can go deeper another time if you want. Just let us know if you want to, and you'll want to dive deeper if you want to have a successful business. Θα μπορούσαμε μια άλλη φορά ίσως να πάμε ακόμα βαθύτερα, όμως πάμε να δούμε μερικά σημαντικά. So we'll talk about big mistakes that can kill small businesses. Πάμε να δούμε λοιπόν τα μεγάλα λάθη που σκοτώνουν τις μικρές επιχειρήσεις. So first big thing is lack of market demand. Το πρώτο πράγμα είναι η έλλειψη ζήτησης στην αγορά. And failure to recognize the customer's needs is on the first of our list. Το πρώτο είναι η αδυναμία αναγνώρισης των τρεχουσών αναγκών των πελατών. I'll go a bit beyond that and say even failure to recognize who should be a customer. One of the biggest. No? Right about there you go. Okay. You left there? No. Forget all that. Sorry, παιδιά. We have to. Yeah. And we go beyond, yeah. Ναι. Αυτό που είπα τώρα είναι ότι θα πάω λίγο πιο πέρα από αυτό που θα πω. Θα το πω πολύ απλά γιατί το ξέρω, γιατί εδώ με έχει μπερδέψει λίγο με τις σημειώσεις του. Ουσιαστικά αυτό που θα προχωρήσουμε τώρα είναι στο να αναγνωρίσουμε, να πει τι είναι αυτό που αποτυγχάνει μια επιχείρηση, είναι το να αναγνωρίσει ποιος πρέπει να είναι ο πελάτης της. Αυτό είναι το κύριο μεγάλο λάθος. One of the biggest mistakes that almost every small business owner makes is thinking that everyone is their customer. It's just not true, and it's a good way to become frustrated. Και ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που κάνει σχεδόν κάθε ιδιοκτήτης μικρής επιχείρησης είναι να σκέφτεται ότι όλοι είναι πελάτες του.
Αυτό δεν είναι αλήθεια και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απογοητευτείτε και να αποτύχετε, ας πούμε. Next, we have the inability to stand out from your competition. We can also say the business owners often fail to even acknowledge competition in our market, right? Because research is hard. Και ακολουθεί, λέει, η αδυναμία το επόμενο να ξεχωρίσετε από τον ανταγωνισμό σας. Μπορούμε επίσης να πούμε ότι οι ιδιοκτήτες επιχειρήσεων συχνά δεν αναγνωρίζουν καν τον ανταγωνισμό στην αγορά τους. Γιατί η έρευνα είναι δύσκολη, λένε. Okay. So what happens when they fail in this point is what I like to call commoditization. Αυτό που συμβαίνει όταν αποτυγχάνουν σε αυτό το σημείο είναι αυτό το οποίο αποκαλεί εμπορευματοποίηση. That's when a product or service becomes so common that the only thing that differentiates is price. Αυτό συμβαίνει όταν ένα προϊόν ή μία υπηρεσία είναι τόσο κοινή που το μόνο πράγμα που το διαφοροποιεί είναι η τιμή. It's like buying a can of soup at that point. If you fail on that, I can guarantee pain. Είναι σαν να αγοράζεις εδώ στην Αμερική ένα κουτάκι με σούπα. Αν αποτύχετε σε αυτό το σημείο, τότε σας εγγυάται πάρα πολύ πόνο στο μέλλον. And finally, and related to the last point, is having poor pricing or weakness in sales or marketing. Και τέλος, σχετίζεται με το τελευταίο σημείο που έχει κακή τιμολόγηση ή αδυναμία στις πωλήσεις ή το marketing. When you hear a business owner say things like, well, this product will sell itself, they're dreaming. Όταν λέει ένας ιδιοκτήτης, λέει πράγματα του στυλ όπως ότι αυτό το προϊόν θα πουλήσει από μόνο του, τότε πραγματικά ονειρεύεται. Most business people, even seasoned entrepreneurs, will underestimate just how much it takes to convince a customer to buy what they're selling, especially with as competitive as the market is today. Οι περισσότεροι επιχειρηματίες, ακόμα και έμπειροι επιχειρηματίες, συνήθως υποτιμούν πόσο χρειάζεται για να πείσουν έναν πελάτη να αγοράσει αυτό που πουλάει. Και ειδικά σε αυτή την τόσο ανταγωνιστική σημερινή αγορά. And a lot of business owners don't love the idea of sales or they see marketing as a chore. Και πάρα πολλοί ιδιοκτήτες επιχειρήσεων δεν αγαπούν την ιδέα των πωλήσεων ή βλέπουν το marketing σαν μια αγκαρία. Let's ask something. Let's ask. Ας σας ρωτήσει λιγουλάκι κάτι γρήγορα. How many of you believe that you're great at sales and you love sales? Anybody? Ποιοι από εσάς πιστεύετε ότι αγαπάτε τις πωλήσεις, ότι κάνετε καλές πωλήσεις? You can put it in the chat if you haven't answered. Do you love sales? Αγαπάτε τις πωλήσεις? Απαντήστε, λέει, στο chat ή μιλήστε. Speak, yes. Speak. Yes, speak. Εγώ καθόλου. Alexandra, no. You don't love. You don't love sales? No, James. No, believe me, no. So, does everybody on the call want to have a business? Θέλουν σίγουρα, ρωτάει τώρα, όλοι σε αυτήν εδώ την σε αυτή την συνάντηση σήμερα, θέλετε να έχετε επιχείρηση, να έχετε μια επιχείρηση, όλοι θέλετε? Yes, no. Ποιος θέλει να έχει μια επιχείρηση? Yes. Συγγνώμη, να κάνω μια ερώτηση. Επιχείρηση θεωρείται και το να ανοίξω ένα δικό μου γραφείο? Ναι, έτσι. Yeah, whatever, to make money doing what you want to do. Να βγάζετε με αυτό το οποίο κάνετε. Ναι. Because here's the problem. Ναι, and Alexandra. Yes, here's the problem. If you want to have a business and you have no sales, there's no business. Αν έχετε ποιο είναι το πρόβλημα, λέει? Αν θέλετε να έχετε μία επιχείρηση, αλλά δεν έχετε πωλήσεις, τότε είναι πρόβλημα. So, if this is you, it's a really good idea to get some training or hire somebody to do this for you. Τώρα,
αν δεν σας αρέσουν τέλος πάντων, αν πιστεύετε, αν δεν έχετε πωλήσεις, μπορείτε να πάρετε, λέει, κάποια εκπαίδευση ή να προσλάβετε κάποιον για να σας το κάνει αυτό, έτσι. But fortunately, we have some sales training in this video that will help you. Ευτυχώς όμως έχουμε, λέει, ένα βίντεο business training εδώ, οπότε μπορεί να σας βοηθήσει. And we can go deeper if you like. Πάμε λίγο πιο βαθιά, αν θέλετε. All right, cool. Second big mistake Το δεύτερο μεγάλο λάθος is the money part. είναι το μέρος των χρημάτων. Another thing that new entrepreneurs underestimate is the cost of starting and maintaining their business. Combine that with slow or no sales, and it's a sure way to fail. Ένα άλλο τώρα πράγμα που υποτιμούν οι νέοι επιχειρηματίες είναι το κόστος έναρξης και διατήρησης μιας επιχείρησης. Αυτό μπορείτε να το συνδυάσετε με αρεγγιές ή καθόλου πωλήσεις και είναι ένα σίγουρος τρόπος για να αποτύχετε. All right. So this is an area that I see coaches especially struggle with. One reason is that we have to practice to get good at what we do. And so people have trouble sometimes asking for money or getting paid while they're practicing. So when do you actually start collecting money for the work that you do? Τώρα, ένας τομέας στον οποίο βλέπει τους coach, τους προπονητές, είναι αυτός ο τομέας που δυσκολεύεται πάρα πολύ οι coach. Και ο λόγος είναι ότι πρέπει, λέει, να εξασκηθούμε, λέμε οι coach, για να γίνουμε καλοί σε αυτό που κάνουμε. Και οι άνθρωποι αυτοί δυσκολεύονται μερικές φορές να πληρωθούν, ενώ την ίδια στιγμή ασκούνται. Λοιπόν, πότε λοιπόν αρχίζετε πραγματικά να συλλέγετε χρήματα για την εργασία? Τώρα εδώ είναι το κομμάτι αυτό των practitioners, έτσι, πάνω σε αυτό συζητάμε. And how much should you charge? After all, we're helping people and that should be free, shouldn't it? Και επίσης η ερώτηση είναι πόσο πρέπει να χρεώσουμε τελικά. Βοηθάμε τους ανθρώπους και αυτό δεν θα πρέπει να ήταν δωρεάν, έτσι δεν είναι? You've spent a lot of your time and money and resources to learn what you know. It's okay to ask people to pay for your help. I promise you can do more to help people when you make money. Έχετε καταρχάς εξοδέψει, λέει, πάρα πολύ χρόνο και χρήμα για να μάθετε αυτό το οποίο γνωρίζετε. Είναι εντάξει από τους ανθρώπους να πληρώσουν για αυτή σας τη βοήθεια. Και σας υπόσχεται ότι μπορείτε να κάνετε περισσότερα για να βοηθήσετε τους ανθρώπους όταν κερδίζετε περισσότερα χρήματα. And like we said before, when a business makes no sales, it isn't a business. Full stop. Και όπως έχει ξαναπεί, είπε νωρίτερα, όταν μία επιχείρηση δεν πραγματοποιεί πωλήσεις, δεν είναι επιχείρηση. Τελείως. Even if sales are being made, another thing that can cripple a business is poor cash management. Και επίσης ένα άλλο θέμα που παραλύει η επιχείρηση είναι η κακή διαχείριση των μετρητών. One of the stars of the Shark Tank show tells a story about how he funded a business with $1 million only to see the CEO of the company posting on Facebook from all these exotic reports all over the world. The guy was spending all the business's money networking, which means partying. And guess whose company went broke even after having $1 million worth of funding? Λοιπόν, τώρα, από τα αστέρια, λέει, του Shark Tank αφηγείται την ιστορία του, το πώς χρηματοδότησε μία επιχείρηση με $1.000.000 μόνο και μόνο για να δει τον διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας να δημοσιεύει στο Facebook από εξωτικά φέρετρα σε όλο τον κόσμο. Ξόδεψε εκεί. Αυτός ο τύπος ξόδεψε, λέει, όλα τα χρήματα των επιχειρήσεων στη δικτύωση, δηλαδή σε αυτό που κάνουμε πάρτι, ας πούμε, από εκεί, στην επικοινωνία. Και μαντέψτε ποια είναι η εταιρεία η οποία χρεοκόπησε ακόμα και αν είχε $1.000.000. Another potential pitfall is underestimating the business expenses. It's easy to do, especially if you don't know what is required for your business. This is where having a good team helps.
Μια άλλη πιθανή παγίδα είναι η υποτίμηση των επιχειρηματικών εξόδων. Είναι εύκολο να το κάνετε, ειδικά αν δεν ξέρετε τι απαιτείτε. Αυτό είναι όπου μια ύπαρξη μιας μεγάλης ομάδας βοηθά πραγματικά. Βοηθάει πάρα πολύ το να έχετε ένα team γύρω σας, ώστε να γνωρίζετε πώς να διαχειριστείτε τα έξοδα. Licenses, maintenance, upkeep, rentals, insurance, legal issues, taxes can all be devastating if they come as a surprise. Και ξέρετε, όλα αυτά τα έξοδα συντήρησης μιας επιχείρησης, η άδεια, τα ενίκια, ασφάλειες, τάξεις, όλα αυτά τα νομικά ζητήματα, οι φόροι, μπορεί να είναι καταστροφικά και να αποτελέσουν και μια έκπληξη όταν έχετε μια επιχείρηση. So a good team includes specialists in all these areas. They're not your employees, but outside experts that you can call only when you need them. Και μια καλή ομάδα ειδικών βοηθάει πολύ σε αυτούς τους τομείς. Μπορεί να μην είναι υπάλληλοι, εργαζόμενοι απαραίτητα, μπορεί να είναι εξωτερικοί, ειδικοί εμπειρογνώμονες τέλος πάντων, που μπορείτε να τους έχετε δίπλα σας σαν στήριξη όταν το χρειάζεστε. So finally, the one that hits the hardest in the big mistakes. Τέλος, αυτό λέει που πλήττει περισσότερο, Poor management. είναι η κακή, η φτωχή διαχείριση, το φτωχό management. Here's where the owner or CEO is directly responsible. And if that's you, you need to listen. Και εδώ είναι όπου ο ιδιοκτήτης, αυτός που μανατζάρει, τέλος πάντων, που έχει την επιχείρηση, ο άμεσα υπεύθυνος, αν είστε εσείς, τώρα χρειάζεται να ακούσετε λίγο ουσιαστικά. The first is that lack of experience. This happens quite often. A person is really good at their job, the technical part of their job. They're a great technician, meaning they do the work really well. When that person gets frustrated, they get angry at the boss, they decide to go out and on their own and open their own place. After all, everybody tells them what a great technician they are. Why not open their own business? Sorry. You told all this. This one happens quite often. Until here? Only. All that. All that. So, Ωραία. Okay. Αυτό λέει, πάμε λοιπόν να δούμε ότι είναι ο ιδιοκτήτης ο ίδιος, έτσι. Και το πρόβλημα είναι η κακή διαχείριση, έχουμε πει. Συμβαίνει λέει αρκετά συχνά όταν, παράδειγμα, είναι ένα άτομο πολύ καλό στη δουλειά του, όταν είναι τεχνίτης, παράδειγμα, τεχνικός, αυτός που κάνει δηλαδή την τεχνική δουλειά μέσα σε αυτήν την επιχείρηση. Όταν λοιπόν αυτό το άτομο απογοητευτεί από το αφεντικό και αποφασίζει, σου λέει: εγώ κάνω όλη τη δουλειά, αυτή τη δουλειά, ας πούμε, ας ανοίξω τη δικιά μου επιχείρηση. Μπορεί όλοι να τους λένε ότι είναι σημαντικοί, είναι σπουδαίοι, κάνουν τέλεια δουλειά, και γιατί όχι, εν τέλει. Until here, ναι, ωραία. That's when they realize that doing the work and administering the business requires two completely different skill sets. Or what's work? Oh, go ahead. Ναι. Μπράβο, thanks. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν σου λένε: αποφασίζω να κάνω μόνος μου τη δουλειά, είμαι ο τεχνίτης, και μπαίνουν στη διαδικασία, συνειδητοποιούν λοιπόν ότι η εργασία και η διαχείριση της επιχείρησης απαιτεί δύο διαφορετικές δεξιότητες τελικά. Or what's worse is maybe they don't realize it and they just struggle. Και το χειρότερο είναι ότι ίσως να μην το συνειδητοποιήσουν και απλά συνεχίζουν να αγωνίζονται. Because most people have a bit of a problem being excellent at both things. They can do one really well and they only do okay with the other for a while and then both parts suffer. Και αυτό γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν πρόβλημα να είναι άριστοι και στα δύο. Μπορούν να κάνουν το ένα από τα δύο, ή τη τεχνική δουλειά ή το management, τέλος πάντων, πάρα πολύ καλά και θα πάνε καλά και στο άλλο, ας πούμε, για λίγο, αλλά
και τα δύο μέρη τελικά υποφέρουν και δεν είναι άριστοι ουσιαστικά και στα δύο. This can lead to failing to hire good people to take care of the things that you're weak at. Μισό δευτερόλεπτο. Right there. This. Until here. No, just the first line. All right. Συγγνώμη, παιδιά. Αυτό λοιπόν οδηγεί στην αποτυχία πρόσληψης καλών ανθρώπων, καλών ειδικών, ας πούμε, για να φροντίσουν τα πράγματα στα οποία είστε αδύναμοι. Είναι αδύναμοι οι άνθρωποι. And I know everybody says work on the weaknesses and turn the weaknesses into strengths, which is baloney. Αυτό λοιπόν κατανοεί και σου λένε, ας πούμε, έχουμε ακούσει που λένε ότι δούλεψε πολύ πάνω σε αυτά τα οποία δεν τα γνωρίζεις, στις αδυναμίες σου, στα δυνατά σου σημεία, λένε αρκετοί. Όμως αυτό είναι μία σαχλαμάρα, είναι μπαλόνι. If you're just doing a little self-improvement, it's fine, but there's no place for that if it kills your business in the meantime. Ναι. Αν αυτό το κάνετε, να δουλεύετε στις αδυναμίες σας για λίγο, απλά σαν αυτοβελτίωση, είναι ok. Αλλά δεν υπάρχει χώρος για αυτό, καλύτερα να μην το κάνετε, εάν αυτό σκοτώνει την επιχείρησή σας στο ενδιάμεσο διάστημα. Just the fact that there are so many things to do to run a successful business should be enough to let you know that you need to hire a good team. Και επειδή ακριβώς το γεγονός ότι υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα τα οποία χρειάζεται να κάνετε για να διευθύνετε μια επιτυχημένη επιχείρηση, θα πρέπει αυτό να είναι αρκετό για να σας δώσει την ιδέα, τέλος πάντων, ότι χρειάζεστε τελικά μια καλή ομάδα. Finally, the third thing about leadership is the inability to recognize and adapt to changing conditions. Και τέλος, η αδυναμία αναγνώρισης και προσαρμογής ουσιαστικά σε μεταβλητές καταστάσεις και συνθήκες, αυτό είναι που άλλο ένα πρόβλημα στην ηγεσία, στο management. This is where the Netflixes destroy the blockbusters. Και αυτό είναι που κατέστρεψε, το σημείο αυτό ακριβώς κατέστρεψε η Netflix τη blockbuster. Έτσι. People's needs and desires change. And if you fail to change with them, they will spend their money elsewhere, guaranteed. Οι ανάγκες και οι επιθυμίες των ανθρώπων αλλάζουν. Αν αποτύχετε να αλλάξετε κι εσείς μαζί τους, τα χρήματά τους οι άνθρωποι, οι πελάτες ουσιαστικά, θα τα ξοδέψουν κάπου αλλού και αυτό είναι εγγυημένο. Look at what happened when the COVID situation hit. Almost every small business was forced to adapt and pivot, or they didn't make it, or they're just barely surviving. Ναι, και το παρατηρείτε αυτό, συνέβη όταν χτύπησε η κατάσταση με το COVID. Σχεδόν κάθε μικρή επιχείρηση αναγκάστηκε να προσαρμοστεί και να στραφεί κάπου αλλού ή δεν το κατάφερε. Ή μπορεί με επαβίες να επιβιώνει αυτή την ώρα, έτσι. Isn't that encouraging? Αυτό δεν είναι ενθαρρυντικό. Are you two questions? No. Oh, I just said, isn't that encouraging? Ναι, οκ. Αυτό δεν είναι ενθαρρυντικό, βέβαια, το να μην μπορείς να αλλάξεις και να προσαρμοστείς. Excellent. So, now that we've totally inspired you with all the terrible things that can go wrong. There is hope. Υπάρχει ελπίδα, παιδιά. Τώρα που σας ενέπνευσε λοιπόν εντελώς με όλα τα τρομερά πράγματα που θα μπορούσαν να πάνε στραβά, let's spend the rest of the seminar focusing on what we can do right to build your business in a strong way. Ωραία, παιδιά. Λοιπόν, γι' αυτό κουράστηκα και εγώ, έτσι. Λοιπόν, αφού λοιπόν μας ενέπνευσε με αυτά όλα τα τρομερά, ας πάμε και αφιερώσουμε τώρα το υπόλοιπο του σεμιναρίου μας, εστιάζοντας στο τι μπορούμε να κάνουμε σωστά, και να χτίσετε την επιχείρησή σας με έναν ισχυρό τρόπο. Και η φίλη ήρθε. Φίλη ήρθε στο κατάλληλο σημείο.
Φίλης εμφανίσου. Δεν σας πιστεύω. Hi guys, I have a new camera and I don't know how to work it and the place is a mess around me. Sorry for that. I don't know how to fix my camera. Γεια σου, φίλη! Γεια σας! Hello! Μου μοιράστηκε όλα ποια είναι στην κάμερα. Ναι, παιδί. She changed the house. Oh, nice. Okay. Okay. And all the house is full of boxes still. Totally. I like it. Yeah, me too. It's a So you're taking chaos. I don't know how to do. What am I doing? No. Sorry for the humiliation here. It's perfectly fine. Okay. Πώς αλλάζουμε ρε παιδιά την κάμερα? Πώς αλλάζει η κάμερα ανάποδα? Θέλω παιδάκι, γιατί ειδικά όταν το ξεκινάει έτσι ο Τζέι να μας πει πρώτα τα θέματα, είναι πολύ καλή παρουσίαση βεβαίως και το νομούμε στις πωλήσεις, Στέλλα, το πιάνεις τώρα τι κάνει, έτσι. Αλλά όταν το κάνεις αγγλικά, Μέχρι να έρθει η κόρη μου θα με ακούτε μόνο, μετά θα μου το αλλάξει η κόρη μου, εντάξει. Ναι, παιδί μου, μη σκάς, δεν πειράζει. Ωραία. Μπορείς εσύ, ακούς το Τζέι. Εγώ ακούω, εσείς με ακούτε καλά, έχω βάλει και καινούργια ακουστικά. Ναι, τέλεια. Ωραία. τέλεια. Thanks, Phyllis. Thanks. I'm glad to see you again. It was an amazingly whatever time. 2 months now. You cannot believe it. Μας έλειψες, έτσι. Αχ, και εμένα μου λείψατε πολύ. Ναι, άντε. Okay. Let's go. Let's continue. Thank you, Phyllis. So, in the rest of the seminar, I'm going to assume a few things. Ωραία, στο υπόλοιπο σεμινάριο θα πάει να μας δείξει κάποια πράγματα που πρέπει να συγκεντρωθούμε σε αυτά. Okay. So, I'm assuming you're starting up a new business, coaching people to make money. Υποθέτω ότι μιλάμε για μια νέα επιχείρηση coaching που θέλουμε να βγάλουμε λεφτά από αυτή. Okay. If that's not you, that's okay. This is just, we can adjust the framework for any other startup. That's no problem. Ωραία, ναι, μπορούμε να το προσαρμόσουμε σε οτιδήποτε αν δεν είναι coaching η επιχείρηση που ενδιαφέρεται κάποιος από εδώ μέσα. Δεν ανησυχούμε. Number 2, I'm assuming you're starting with little or no money to invest in the beginning. Yeah, you're right, assuming. Και υποθέτει ότι ξεκινάμε με ελάχιστα χρήματα, γιατί είναι η αρχή μας και δεν ξέρουμε πού πάμε. Ζωή. If you have a lot of money to do advertising and hire and do all those things, don't do it until after you finish the plan so we can create a strategy for you. Please repeat. Sorry, I was calling my daughter at the same time. I'm sorry. If we have no money? Well, if you have a lot of money to invest in your business for advertising and all the other cool stuff, wait until after you finish this plan and we can help you create a personal strategy for you. Unless you have a lot of business experience. Ωραία. Εάν δεν έχουμε εμπειρία, θα πρέπει να περιμένουμε να κάνουμε κάτι και να μπορέσει όλο αυτό να λειτουργήσει υπέρ εμάς. Okay. Number 3, I'm going to assume that you're going to reinvest at least a portion of your cash flow from your business back into your training and into the business needs, at least for the near future. Θα πρέπει να to invest money on us, you said. Sorry. Επενδύσετε τουλάχιστον ένα μέρος αυτών των χρημάτων που έχετε στην εκπαίδευση σας διαφορετικά για την επιχείρησή σας στο μέλλον. Ναι. This method requires more energy. Yes. No, this method requires more energy in the beginning, so it can be a lot unless you start to create systems. But if you reinvest some of the profits into those systems, it will be less energy and eventually you can automate everything. Ωραία. Στην ουσία, ότι αν έχουμε ένα σύστημα για να κάνουμε όλη αυτή τη δουλειά, θα χαλάσουμε λιγότερη ενέργεια. Εάν δεν ξέρουμε από την αρχή που πάμε, θα κουραστούμε πιο πολύ. So I'm not telling you to go out and add more NLP trainings to your toolkit right away. That's not what this is about. Yeah.
Ωραία, δεν είναι, αυτό που μας λέει δεν είναι για να μας πιέσει για να κάνουμε πάρα πολύ γρήγορα. You can always add more tools as you need them later. Και μπορούμε να προσθέτουμε εργαλεία όσο πηγαίνουμε στον δρόμο. Okay. Like, just I'll give you an example. Learning how to do group coaching or breakthrough coaching can create a much higher cash flow with less of your personal time, but they take more advanced tools. Το να κάνουμε coaching σε ομάδα απαιτεί λιγότερο χρόνο για μας, αλλά ταυτόχρονα δίνουμε παραπάνω εργαλεία. But with your practitioner and or Metatrax training, you have plenty of tools to start right now where you're at. Με το practitioner και με αυτά που έχουμε ως τώρα έχουμε αρκετά εργαλεία για να ξεκινήσουμε. Hey, there she is. Emma, can you see me? Hi. She's trying, Okay. she's still trying underneath me. So from this point on, we want to help you get your business off the ground, making some money while doing something that you love that can be very rewarding. Ωραία. Μπορούμε να σε αυτό το point που βρισκόμαστε τώρα, μπορούμε να κάνουμε όλο αυτό να λειτουργήσει υπέρ μας, αυτό που αγαπάμε για να μπορέσει να είναι αποτελεσματικό και να δίνει χρήματα πίσω. So for us, it's better for us to help you get your business going because then you'll be with us longer. And this is, I can see you now. And this is, τι λέω, και έτσι είναι που μπορεί να δουλέψει το θέμα όλο για να μπορέσει να αποδώσει κιόλας. Θα συντονιστώ αυτό που πάει. That's our selfish part. That's our selfish part in complete transparency. Αυτό είναι το εγωιστικό κομμάτι μας, λέει, σε σχέση με την πες την τώρα αυτή. We want you to take all the trainings we offer, of course. Δεν θέλουμε να πάρουμε όλη την εκπαίδευση που προσφέρουμε, θέλουμε να πάρετε όλο αυτό. Over the years, I've seen a lot of students getting taught that they need more tools before they can start their business, and that's just wrong. Έχω δει πάρα πολλούς μαθητές μου όλα αυτά τα χρόνια να θέλουν πάρα πολλά εργαλεία πριν ξεκινήσουν, για να ξεκινήσουν, αλλά είναι λάθος στην ουσία αυτό. You all already have amazingly powerful tools to start right now. And then as you add more tools to your kit, you incorporate them into your business. That's it. Έχετε όλοι σας αρκετά εργαλεία για να μπορέσετε να ξεκινήσετε και στην πορεία μπορεί να προσθέτετε και άλλα, δεν υπάρχει πρόβλημα. We want this workshop to help you overcome one of the big problems that small businesses have, which is a lack of money. Θέλουμε να προστατέψουμε μια επιχείρηση η οποία δεν έχει λεφτά στην αρχή για να μπορέσουμε να κάνουμε σωστές κινήσεις. So like Benjamin Franklin said, empty the coins from your purse into your mind and your mind will fill your purse with coins. Έλεγε ο Φράγκλιν, άδειασε τα νομίσματα από την τσέπη σου στο μυαλό σου και από το μυαλό σου θα είναι πολύ πιο εύκολο να λειτουργήσουν τα χρήματα στην τσέπη σου. Okay. So let's get into our 3 phases of the rest of the seminar. Και πάμε για τις 3 επόμενες φάσεις που έχουμε να δούμε εδώ. Everybody okay? Anybody have questions or anything so far? Because we're going to get into the meat of things now. Ωραία, πάμε μέσα στο πράγμα, οπότε αν έχει κάποιος να ρωτήσει, να ρωτήσει τώρα. I am okay. Excellent. Everybody good? Okay. Wonderful. From this point on, if you have questions, just slow us down and ask. Και αν έχουμε ρωτήσεις, ρωτάμε, βέβαια, εννοείται. Okay. We're going to focus on like a 3-step formula. I call it the gas formula. Θα μπούμε να δούμε μια φόρμουλα την οποία τη λέει του αερίου, προφανώς είναι γρήγορη. Short for go and sell. Είναι το σύντομο του πάμε να πωλήσουμε. Really, it's the game plan, the action, the traction plan, and the sales plan. Είναι το πλάνο των πωλήσεων για να ξεκινήσουμε τις πωλήσεις. Every good organization, every good building requires principles, strategies, and tactics. Κάθε καλή επιχείρηση χρειάζεται τακτικές, στρατηγικές και αρχές. Okay, so the game plan is your principles, the action plan are your tactics, and the sales, or excuse me, the action plan are your strategies, and the sales plan are your tactics. Όπως μας τα γράφει αριστερά, το πλάνο του παιχνιδιού είναι οι αρχές, το σχέδιο έλξης στρατηγικές,
και το πλάνο των πωλήσεων τακτική. Okay, so let's go over the game plan. Πάμε να δούμε το πλάνο του παιχνιδιού. Okay, these are your principles. The three principles are who, your avatar, your services, and how much you charge. Το avatar, οι υπηρεσίες μας και το πόσο χρεώνουμε είναι τα τρία πράγματα που πρέπει να δούμε για να προετοιμαστούμε. In English, we use ASH. Please, sorry, what did you say? Ειδικά που κάνουμε ASH. τα avatar service so much. Yes, be Okay. careful. Be careful how you Difficult word pronounce for me to say. Okay. Or we can say move your ash, but that's a whole Yeah, different. that's exactly where I went. Bravo. It's almost wrong, but it's right. Okay. Okay. So A is for the avatar. The avatar is the other name for your ideal client, which is who do I want to serve? Το avatar είναι η άλλη λέξη συνώνυμη του πελάτη. Και το ποιος απαντάει στο ποιον θέλω να βοηθήσω. Ποιο είναι το κοινό μου. How many of you just in your mind said everyone? No. Oh, come on, because that was me. That was my problem. When I frustrated my mentor so much when he said, well, who's your ideal client? I said, everybody. He says, you got to be more specific. Έπρεπε, λέει, το δικό του πρόβλημα ήταν αυτό, γιατί του είπε ο δικός του προπονητής τότε, πρέπει να είσαι πολύ πιο συγκεκριμένος. Δεν μπορεί να είναι όλο το κοινό σου. So I said, oh, okay, more specific. Everybody who wants to change their life. Συγκεκριμένα, όλοι όσοι θέλουν να αλλάξουν τη ζωή τους. Okay. He said, no, you got to get more specific than that. So I said, okay, everybody who wants to change their life right now. Okay, τότε λέει πιο συγκεκριμένα, θέλω να εξυπηρετήσω αυτούς που θέλουν να αλλάξουν τη ζωή τους τώρα. I didn't get it. Και δεν τα καταφέρα. So we'll talk more about that in a minute. Και θα ξαναμιλήσουμε. Okay. Service, S is for services. What services are you going to offer? Οι υπηρεσίες. Τι είδους υπηρεσίες θέλουμε να προσφέρουμε. Okay. Who you'll work with and what you'll work with. Avatar and services. Με ποιον δουλεύουμε και τι δουλεύουμε. Τι είδους πράγματα σερβίρουμε. Δίνουμε έξω στον κόσμο. And then the H is for how much will you charge? Και φυσικά το πόσο θα κοστολογήσουμε την υπηρεσία μας. I'll give you a little secret reveal. You must charge more than a commodity. What is a commodity, sorry? A commodity like groceries or something that's just based on price. You must charge more so your service isn't a commodity. Πρέπει να κοστολογήσουμε παραπάνω από, τι είπε, ένα λαχανοπολείο. Ένα απορροπολείο. Είμαστε εμείς το εμπόρευμα ουσιαστικά. Δεν το κατάλαβα. Οκ. Κάτι τέτοιο. Ναι, κομμάτι. Very good. Let's dive into each of these a little bit. First, identifying your avatar. Πρώτα πρέπει λοιπόν να ξέρουμε ποιος είναι ο πελάτης μας, το κοινό μας. Okay. Again, I'm going to say, at the risk of sounding redundant, not everyone is your client. Και θα ξαναπώ ότι δεν είναι όλοι οι πελάτες σας. Okay. Even though you can help anyone. Αν και μπορείτε να βοηθήσετε τον καθένα στην ουσία. Your avatar is just a representation of who is your ideal client that lives in a specific niche. Το avatar είναι η παρουσίαση, ας πούμε, του κομματιού σας, του ποιος πραγματικά είναι για να σας ακολουθήσει, για να είναι μαζί σας. So this is, who do you want to work with? Who do you feel really good about working with? Στην ουσία, λοιπόν, με ποιον νιώθουμε αρκετά καλά να δουλέψουμε μαζί. Maybe you like to work with a specific person, like working moms that are looking for balance in their life. Ίσως να είναι πολύ ακόμα πιο συγκεκριμένο, σαν εργαζόμενες μητέρες που θέλουν να βρουν την ισορροπία στη ζωή τους. Or men over 40 that are looking to improve their health.
ή άντρες κάτω των 40 που θέλουν να βελτιώσουν την υγεία τους. One of my favorite clients is people who have motion sickness. People? People who have motion sickness, who get sick when they travel. What you were saying the other time, γι' αυτό είναι οι άνθρωποι, λέει, που ταξιδεύουν και έχουν ναυτία. Okay. The more specific you are, the better. Όσο πιο συγκεκριμένοι, τόσο καλύτερα. Okay. Just because you're specific about one avatar doesn't mean you can't have more. Το ότι είμαστε συγκεκριμένοι για ένα τύπο avatar, για ένα κομμάτι κοινού, δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κι άλλο. But each of these avatars will have their own messaging, which we'll talk about shortly. Αλλά το κάθε avatar θα έχει το δικό του μήνυμα. Οπότε καλό είναι να ξέρουμε τι διαλέγουμε και γιατί. And we're going to talk about picking an avatar in a niche that is most profitable for you. So the first one you want to work with is the one that makes you the most money. Ωραία. Διαλέγοντας τον πελάτη, το κοινό του avatar, πρέπει να δουλέψουμε και με αυτό που είναι το πιο επικερδές για μας. Άρα είναι σωστό να ξέρουμε για πού μπορούμε να δουλέψουμε, να είμαστε εμείς πιο άνετοι για να δουλέψουμε. Πού να είμαστε πιο φυσικοί και να μπορέσουμε να φέρουμε και παραπάνω χρήματα. So some questions to ask yourself about the niche is it big enough and are there enough people to support what I'm trying to do? Please tell me what the word niche is. The niche is just where your avatar lives. It's their demographics. We used to call demographics. Okay, thank you. Ωραία. Πού λοιπόν δημογραφικά θα μπορεί να βρίσκεται το κοινό μας για να μπορέσουμε να καταλάβουμε πού μπορούμε να βοηθήσουμε. Right. I'm trying to think of an outlandish thing, but is the niche big enough? For example, let's say that you want to help people come up with a problem or somebody to work with. Oh, okay, smoking. Are there enough people that are smoking that may want to quit? Is this a big enough niche, for example? Yeah. Ας πάρουμε λοιπόν μια περιοχή δημογραφικά σε σχέση με το κάπνισμα που θέλουν να σταματήσουν οι άνθρωποι. Υπάρχει τεράστιο πράγμα στο χάρτη που είναι πολλοί κόσμος που να θέλει να το σταματήσει. Ναι. And are there people in that niche that are already looking? They understand they have a problem. Και υπάρχουν πολλοί κόσμος σε αυτό το κομμάτι το δημογραφικό που καταλαβαίνει ότι έχει πρόβλημα. Yeah. Right? So you got to make sure the niche is big enough. That's a pretty easy question. Next, is there enough money with the avatar in this niche? Ωραία. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η γεωγραφική θέση είναι πολύ σημαντική. Μετά υπάρχουν αρκετά λεφτά σε αυτό το κοινό. Το κοινό αυτό αντέχει να πληρώσει. Το γεωγραφική θέση που λέμε εννοεί ουσιαστικά αν στο χάρτη, αν στην αγορά υπάρχει πληθυσμός ανθρώπων που έχουν αυτό το πρόβλημα, ας το πούμε έτσι. Κατανοητό, έτσι, όχι γεωγραφικά στο χάρτη, στην Ελλάδα, στην Αμερική, στην Αγγλία και αυτά. Είναι πολύ... One of the common mistakes that new coaches make a lot, because we all want to help people, is we offer to work with people who don't have the money to afford what we're doing. They can't afford to work with us. If we look for people that have the money. Sorry. Κάτι που πάρα πολλοί νέοι coach κάνουν λάθος είναι ότι μέσα στη θέλησή τους να βοηθήσουν και έχοντας εκπαιδευτεί γι' αυτό, δεν δίνουν σημασία στο κοινό αυτό αν έχει τα λεφτά να πληρώσει. Δεν το κοιτάνε αυτό. I know there are people who have no money that need help. Don't get me wrong. Ναι, σίγουρα υπάρχει κόσμος που δεν έχει χρήματα και χρειάζεται βοήθεια, εννοείται. But this is not your customer. Αλλά αυτοί δεν είναι οι πελάτες σας. Okay? Because when that happens and you try to enroll somebody who doesn't have the money, the coach will think, oh, I must be charging too much. Ναι, γιατί θα αρχίσουμε να σκεφτόμαστε εμείς αρνητικά για τον εαυτό μας. Όταν άλλος δεν έχει λεφτά, θα λέμε πως εγώ χρεώνω πολύ. Right? So, that means I must charge less. Που αυτό θα σημαίνει λογικά πρέπει να χρεώσω λιγότερο. That's not true. You're not worth less. Και δεν είναι σωστό, δεν είναι αληθινό. Αυτό δεν αξίζεται λιγότερα εσείς. It just means your client is not the right client because they can't afford to pay.
Αυτό σημαίνει ότι απλά δεν είναι το σωστό κοινό, γιατί δεν το αντέχει να πληρώσει, δεν το αντέχει οικονομικά. Right. Finally, if the niche is big enough and people are able to pay you, you got to discover if they're willing to pay for your services. Και αν έχουμε ξεπεράσει αυτό που λέει η Βιβί, το να υπάρχει πολλής κόσμος στην αγορά και ο συγκεκριμένος κόσμος, το συγκεκριμένο κοινό έχει να πληρώσει, το τρίτο που πρέπει να δούμε είναι ότι αν έχουν τη θέληση να πληρώσουν εμάς. If people don't believe they have a problem, you're going to have to educate them to get them to be ready to work with you. Τους ανθρώπους που θα δουλέψετε μαζί, πρέπει πρώτα να τους εκπαιδεύσετε, να καταλάβουν ότι έχουν πρόβλημα για να μπορέσουν να δουλέψουν μαζί σας και να πούν τώρα χρειάζεται να κάνω αυτό. If you can find somebody who knows they have a problem, who has the money to pay for it, and are already looking for a solution, willing to pay for it, that's your customer. That's your avatar. Αν βρούμε αυτόν ο οποίος καταλάβει ότι έχει πρόβλημα, έχει τα χρήματα για να πληρώσει και θέλει να δουλέψει τον εαυτό του και μάλιστα μαζί μας, αυτός είναι ο πελάτης μας. This is a place where a lot of entrepreneurs don't take the time to figure out where their customer is and who they are, because that's what you need for a good customer. To take the time or not to take the time? Δεν αφιερώνουν χρόνο. Not to take the time. Δεν αφιερώνουν χρόνο να το βρουν και να το κάνουν και προσπάθεια. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά όμως, πρέπει να αφιερώσουν φυσικά. It takes more work to do this, but it's worth the time and effort to put in. Ναι, παίρνει λίγο παραπάνω για να βρεις όλο αυτό και να συγκεντρωθείς, να δεις πού πας και κάποιοι το παρακάμπτουν, αλλά είναι λάθος. Καλύτερα λοιπόν να χάσεις χρόνο εδώ μπροστά στην αρχή και να βρεις ακριβώς πού πας, παρά να το μετανιώσεις μετά. Your goal in your business should be to create cash flow as quickly as possible. Γιατί η επιχείρηση που πας να δημιουργήσεις πρέπει να πας πάνω στα μετρητά, κατευθείαν, γρήγορα. I was going to mention something different. Anyway. No, Yes, let's go to the service next. Πάμε λοιπόν στις υπηρεσίες. Excellent. So next, you must have an idea of what services you can offer, and you want to offer a high-valued service. Το επόμενο που πρέπει να ξέρετε είναι τι υπηρεσία προσφέρετε και αν αυτή η υπηρεσία είναι υψηλής αξίας. I remember what I was going to say, and it's important, so I want to backtrack just a little bit. Θυμάμαι λέει, ότι αυτό που θέλω να πω είναι σημαντικό, οπότε κάνω λίγο πίσω. Λίγο πίσω, ναι, να πει κάτι, ναι. Who is familiar with ChatGPT? Chat? ChatGPT. I love ChatGPT. I love it. Εγώ δεν το ξέρω. ChatGPT is the AI search engine for the internet, and it will help you through these steps so much. Αυτό μάλλον είναι μηχανή αναζήτησης, τι είναι, δεν ξέρω τι είναι, που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ με τα βήματα. Ναι, ναι. Using AI can help you answer these questions in minutes where it used to take weeks and months sometimes. Okay. So you just go inside there and you write, I want to know about it, and it tells you. Yeah, we can actually do a whole seminar on ChatGPT. Παιδιά, είναι η καινούργια τεχνητή νοημοσύνη, όπως λέμε, να το πω έτσι πολύ απλά, η οποία βοηθάει πάρα πολύ στις μηχανές αναζήτησης να σας διευκρινίσουν πού θα βρείτε όλα αυτά, πώς να διευκρινίσετε να βρείτε τον ιδανικό πελάτη σας, ψάχνει και τέτοια πράγματα. Συνήθως είναι λίγο πιο γνωστό, είναι καινούριο, αλλά είναι πιο γνωστό για να φτιάχνει περιεχόμενο, content, όταν θέλουμε να δημιουργήσουμε κάτι, αλλά επίσης έχει μέσα η εκπαίδευση του ChatGPT, το μπερδεύω, και το να ανακαλύψετε ιδανικό πελάτη. Είναι πολύ καινούργια τεχνητή νοημοσύνη που χρησιμοποιείται. Okay. So, for example, just on a side note, you can say to ChatGPT, my avatar is single working mothers. Tell me what their pain points are. Παράδειγμα, μπορείτε να γράψετε, επειδή το ξέρω. Το avatar
είναι οι μόνες γυναίκες, οι μητέρες, ας πούμε. Πες μου ποια είναι τα σημεία πόνου, τι την ενδιαφέρουν, ποιο είναι το ενδιαφέρον αυτών των γυναικών που πονάνε, που υποφέρουν, για να τους καλύψουμε αυτή την ανάγκη. Της έλλειψης, στην ουσία. Της έλλειψης. Εσύ δίνεις μία απάντηση τώρα, αλλά υπάρχουν πολλές. Και σε Όχι, λέω τα σημεία πόνου και λέω τα σημεία έλλειψης των γυναικών αυτών που πρέπει να καλύψουμε. Αυτό λέω. Ναι, μπορεί να το πεις και έτσι, ναι. Ένα ιδανικός μας πελάτης κάπου πονάει, όπως λέμε στην ορολογία του marketing. Έχει τα σημεία τα δύσκολα που εκεί εμείς ερχόμαστε να το καλύψουμε, στα σημεία πόνου του. Εκεί το καλύπτουμε με την υπηρεσία μας. Ωραία. Οπότε, στο ChatGPT αυτό μπορούμε κάλλιστα να κάνουμε μία ερώτηση για ένα συγκεκριμένο avatar π.χ. Ιδανικό μας πελάτη. Ποια είναι αυτά τα σημεία του πόνου. Γιατί μπορεί να είναι 1 ή 2 ή 3 να έχουμε σκεφτεί, αλλά να είναι και άλλα 3. Πολύ σημαντικά. So ChatGPT will help you become an expert on your client's problem, which helps you understand how to communicate with them. Αυτό λοιπόν θα μας βοηθήσει πάρα πολύ εύκολα πώς θα επικοινωνήσουμε την ανάγκη για να βρούμε το πελατολόγιο το σωστό. Coaching, for example, is a commodity. Το coaching, για παράδειγμα, είναι μια κοινότητα. Sessions are a commodity. Οι συνεδρίες είναι μια κοινότητα. Not community, Commodity. commodity. Αχ, δεν κατάλαβα τη λέξη αυτή. Συγγνώμη, community. Ναι. Let's say that you want to offer sessions to somebody because that's what everybody buys, right? They buy sessions. Ναι, ας πούμε ότι πουλάμε υπηρεσίες παροχής συνεδρίες. Το εμπόρευμά μας, το commodity που λέει, είναι το εμπόρευμα που έχουμε, υπηρεσία ή εμπόρευμα, για να ξέρεις φίλης, όταν τη συζητάμε. Ναι, αυτό. Η session, η συνεδρίαση είναι ένα εμπόρευμα. Εμπόρευμα. Η παροχή υπηρεσιών. Ναι. We'll get into this when we talk about pricing your services. But if you sell sessions, you're competing with everyone else who sells sessions. Όταν πουλάς συνεδρίες, ανταγωνίζεσαι με όλο τον κόσμο εκεί πέρα έξω που πουλάς συνεδρίες. And you'll know that, you'll hear objections like, well, somebody else offers the sessions for less money. Και σίγουρα θα ακούσεις ότι κάποιος άλλος προσφέρει τη συνεδρία με πολύ λιγότερα χρήματα. So now you have people that are comparing you based only on money. Οπότε θα έχεις άτομα τα οποία σε συγκρίνουν μόνο για τα χρήματα. So you must become an expert on your avatar's problem. Οπότε πρέπει να γίνεις expert, ειδικός στο πρόβλημα το συγκεκριμένο του πελάτη σου. For example, I know what a person feels when they are having motion sickness. Για παράδειγμα, όταν κάποιος έχει ναυτία ή κάποια ασθένεια μέσα από το συναίσθημα, ξέρω ακριβώς τι νιώθει αυτός ο άνθρωπος. I know what a person feels when they are afraid to travel with their family because they're afraid of what's going to happen when they get on the plane or on the boat or on the bus. Ξέρω ακριβώς τι αισθάνονται οι άνθρωποι που θα μπουν στο πλοίο ή στο αεροπλάνο ή στο λεωφορείο και θα ταξιδέψουν με την οικογένειά τους. I know that causes them pain. Ξέρω ότι αυτό τους προκαλεί πόνο. I don't even talk about sessions. Και δεν μιλάω καν για συνεδρίες. How are we going to solve your pain? Πώς θα λύσουμε τον πόνο σας? Look, you want to go on vacation with your family and feel good about it, don't you? Θέλεις να πας διακοπές με την οικογένειά σου και να αισθανθείς καλά. Αυτό δεν θέλεις? I can help you get that. Θα σε βοηθήσω να το πετύχεις. Is that different from, oh, yes, I charge $150 for a session? Είναι λέει διαφορετικό από το, ναι, μωρέ, θα σε βοηθήσω. 150 € την συνεδρία. Right? Become an expert on their problem. Understand their pain.
να γίνουμε ειδικοί στο πρόβλημά τους και να καταλάβουμε τον πόνο τους. What are they already doing to solve it? How are they spending their money? I know people that get motion sickness are buying Dramamine and hoping it works. Πώς θα βοηθήσω στην ουσία να λύσουν τον πόνο τους. Γιατί ξέρω ότι ένας άνθρωπος που έχει ναυτεί θα πάρει Dramamine. Βοηθάει όμως αυτό στην ουσία? And then ask yourself, how are you different? How are you going to set yourself apart? Και πρέπει να ρωτήσω τον εαυτό μου πώς θα γίνω διαφορετικός σε αυτό, πώς θα ξεχωρίσω. And so here are some questions you can contemplate while you're figuring this out. Και εδώ είναι κάποιες ερωτήσεις που μπορούμε να σκεφτούμε ενώ θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε αυτό μέσα μας. What does your avatar know about the problem? What are they aware of? Τι γνωρίζει ο πελάτης για το πρόβλημά του? Right? This is the conscious part of the problem. Αυτό είναι το συνειδητό μέρος του προβλήματος. Or you might say the effect of the problem. Η cause and effect, η αιτία του προβλήματος. Right? Here's the best second question. What do they not know about the problem? Η δεύτερη καλύτερη ερώτηση. Τι δεν γνωρίζουν για το πρόβλημά τους? What's the unconscious part of the problem? Ποιο είναι το ασυνείδητο μέρος του προβλήματος? For example, going back to the motion sickness, I know that motion sickness is controlled by the unconscious mind, and my client probably doesn't know that. Για να γυρίσουμε στην αυτία που λέγαμε πριν, γνωρίζω ότι ελέγχεται από τον ασυνείδητο νου και ο πελάτης δεν το ξέρει αυτό. And what can you offer that they can't get anywhere else? Τι μπορούμε να προσφέρουμε που δεν μπορούν να βρουν πουθενά άλλο? This is like your unique mechanism, we call it. Ναι, είναι το unique, ο μοναδικός μηχανισμός στην ουσία. So I'll give you an example. For example, hypnotherapy is readily available. Η υπνοθεραπεία, ας πούμε, είναι διαθέσιμη παντού. NLP coaching is readily available. Το NLP, σαν coaching, είναι παντού διαθέσιμο. But when I tell someone I use Metatrack's behavioral technique changes, that's different. Αλλά όταν λέω σε κάποιον ότι χρησιμοποιώ του Metatrack στις τεχνικές που αλλάζουν τις συνήθειες, είναι πολύ διαφορετικό αυτό. That gives me a chance to explain what it is. Γιατί αυτό κατευθείαν μου δίνει την ευκαιρία να εξηγήσω τι κάνω. So the point is to change the name, to label differently. Yeah. What's a unique mechanism? What's going to be unique about you apart? That they can't shop it. There's no way Metatrax is a commodity. Ωραία. Does that make sense? Yes, it does. Thank you. Τα Metatrax δεν έχουν εμπορευματοποιηθεί ως τώρα. Δεν έχουν πουληθεί με τη μάζα να πούνε ένα NLP και να ακούνε όλοι NLP. Οπότε αυτό του δίνει κατευθείαν την ευκαιρία να εξηγήσει τι κάνει. Άρα την ευκαιρία να πιάσει ένα πελάτη. Γιατί δεν υπάρχει. Δεν Ναι, είναι μοναδικό. Something different. In other words, let's say I were to market Metatrax motion sickness therapy. I'm just coming out with something. If you would call it like this. Yeah, if I came up, my unique mechanism is behavioral Metatrax. Ο δικός του μηχανισμός ο μοναδικός λέγεται Metatrax συμπεριφορικά. Right. Because the Metatrax are the way that your subconscious mind controls all of your behaviors. And that's what I work with. Γιατί το Metatrax είναι ο τρόπος ο υποσυνείδητος που θα αλλάξει όλα τα προβλήματα. Okay? You can't shop this. Δεν μπορεί να το αγοράσεις αυτό. Right? So you could create a brand that they can't shop, a method, a formula, something like use your name with the method, right? The Stella approach. Yeah. Right? Πρέπει να δημιουργήσετε κάτι μοναδικό, κάτι που δεν μπορούν να το αγοράσουν από αλλού, δεν είναι εμπορευματοποιημένο. Η προσέγγιση της τέλος, ας πούμε. Τέλος, δεν υπάρχει αλλού. Να δημιουργήσουμε μια φόρμουλα, ένα δικό μας μοντέλο. The Maria method. Της Μαρίας η μέθοδος. Μαράκι, πού είσαι? The Phyllis protocol. Το πρωτόκολλο. Εντάξει, αυτά είναι, παιδιά, δικαστής. Του βγάλε τίτλο. Now I know we're having fun with this,
But what I'm saying is create something unique and memorable that isn't something they can shop everywhere. Ναι, ξέρω ότι κάνουμε πλάκα τώρα, αλλά πραγματικά δημιουργήστε κάτι μοναδικό που δεν μπορούν να το βρουν από παντού. Don't sell coaching, don't sell NLP, don't sell hypnosis. Don't do this. Μην πουλήσετε τα γνωστά, τα τυποποιημένα, αυτά που τα βρίσκουν παντού. Sell the solution to their problem. Πουλήστε τη λύση στο πρόβλημά τους. Metatrax motion sickness relief, for example. Για παράδειγμα, τον Metatrax, τη συναισθηματική ασθένεια η απελευθέρωση. Δεν μπορώ να δω τον άλλο αυτό. That tells you exactly what's going to happen when you take advantage of this unique mechanism. Does that make sense? Yes. Γιατί σου λέει ακριβώς τι πρόκειται να συμβεί αν βάλεις σε δράση τον μηχανισμό αυτόν. Excellent. All right. We got a little into the woods, but yeah, I understand. Okay. All right. Sorry about that. Maybe μάλλον θα πάρουμε παραπάνω από 2 ώρες, έτσι. Είστε okay about more? Is it already? How did we do that? Okay. Okay. Let's talk about pricing. This is important. We can kind of go through the rest very quickly. Price your services according to the value of the problem they solve. Να κοστολογήσουμε τον εαυτό μας ανάλογα με το πρόβλημα που θα λύσουμε. Okay. What's it worth for them to solve it? What is it costing them not to solve it? And if you need to, offer multiple sessions and support. Πόσο τους κοστίζει να το λύσουν, πόσο τους κοστίζει να μην το λύσουν και πόσο κοστίζει η συναισθηματική υποστήριξη. But we're not selling sessions, we're selling the solution to the problem. Αλλά δεν πουλάμε συνεδρίες, πουλάμε τις λύσεις στο πρόβλημα. And focus on the results they're going to get. Και κάνουμε focus, συγκεντρωνόμαστε στο αποτέλεσμα που θα πάρουν. Now, I offer solutions based on, it doesn't matter how many sessions, right? That's just me. When you get to a point where you want to, where you have the confidence in your skills and you know that you can help a client in one session, tell them you'll work with them as many sessions as they. Tell them to work as many sessions. As many sessions as it takes to get the problem solved. Ναι. Θα πούμε λέει στους πελάτες ότι θα δουλέψουμε όσα συνεδρίες θα χρειαστούν για να λύσουμε το πρόβλημα. Θα επικεντρωνόμαστε εκεί. Λέει ως εξής ο Τζέι σε αυτό το σημείο, ότι αξιολόγησε ουσιαστικά τη δουλειά σου, ότι εγώ για να σου λύσω αυτό το πρόβλημα θέλω αυτά τα χρήματα, άσχετα αν εγώ το κάνω σε 1 ή σε 3 ή το πακέτο μου είναι τόσο. Αυτό ακριβώς λέει. Αξιολόγησε και κοστολόγησε τη δική σου αξία. Here's the thing. Once a client says yes and pays you, they want the solution as quickly as possible. Ναι, μόλις δεσμευτεί ο πελάτης και θέλει να βρει τη λύση του, αυτό που ψάχνει να βρει τη λύση όσο πιο γρήγορα γίνεται. Κοίταξε, σε αυτή την περίπτωση, να σας το δώσω, επειδή το έχουμε τρυπήσει λίγο με τον Τζέι, μόλις δεσμευτεί να λύσει το πρόβλημά του και πληρώσει για αυτό το όσο του ζητήσεις, τότε πραγματικά το λύνει και το θέλει να το λύσει και γρήγορα. Δεν τον νοιάζει πόσες φορές θα βρεθείτε. Θέλει να λύσει το πρόβλημά του. Γιατί είναι η δέσμευση στην ουσία. Το θέλει. Έτσι. Right, so I promise that the client wants the solution to their problem. Υπόσχομαι, λέει, σας υπόσχομαι ότι ο πελάτης θέλει λύση για το πρόβλημα. They don't care how many sessions they're buying. Δεν τους νοιάζουν πόσες θα είναι οι συνεδρίες. Τη λύση θέλουν, τη λύση αγοράζουν. So there are ways to do this. Position yourself as an expert. Ωραία, οπότε βάλτε τον εαυτό σας στη θέση του ειδικού. Choose a price that reflects the value of the problem your client is facing and what it means for them to get rid of it. Κοστολογήστε μία τιμή για το πόσο θα έπαιρνε του πελάτη να ξεφορτωθεί το πρόβλημα. Using the same example, if I have a client who is not wanting to travel with their family
on vacation because they have motion sickness, what do you think it's worth to them to change that problem? Το δικό του παράδειγμα, ας πούμε, αν έχουμε τον γιο της οικογένειας ο οποίος έχει πρόβλημα με την αυτεία, πόσο πολύ τους χαλάει όλη την δουλειά, τις διακοπές, την ηρεμία τους, αν μείνει πίσω. Είναι μεγάλο το πρόβλημα για την οικογένεια. Let me even ask you a further question. If I know that to them they love to travel and family is important, now how much is it worth? Και αν ξέρω ήδη ότι τρελαίνονται να ταξιδεύουν και η οικογένεια είναι σημαντική, πόσο σημαντικό είναι το πρόβλημα? The answer is anything I want, anything I ask. Η απάντηση είναι ό,τι ζητήσω. Will they pay me $1,000 to get rid of that problem today? Would they? What day? Today. No, would Will they? they pay me? I was asking, would they? They Oh. would, The client. Would they? You bet. Okay, θα πληρώνουν You bet. $2.000, ας πούμε, την I ημέρα know τη σημερινή, για να μπορέσουν να κάνουν τα ταξίδια σωστά. So choose a price that reflects the value of the issue for your client and make it worth your time. Οπότε διάλεξε μια τιμή που αξίζει να ασχοληθείς με όλο το θέμα με τον πελάτη και να βρεις τη λύση και να αξίζει και το χρόνο. If you're selling packages, sell packages based on the results, not the number of sessions. Sell monthly coaching Και if you're going to do coaching. αν πουλάς πακέτα βασισμένα στο αποτέλεσμα. When you feel confident, try until the problem goes away. That's so powerful. Και όταν αισθανθείτε με αυτοπεποίθηση, δοκιμάστε μέχρι να φύγει το πρόβλημα. Είναι πολύ δυνατό αυτό. Okay. Make sense? Yeah. But I want to move forward quickly so we can get through everything. Now let's talk about the attraction. Pardon? Τι είπες, Αλεξάνδρα? Λέω ότι όντως βγάζει νόημα. Δηλαδή το κατάλαβα επειδή ρώτησε ο James. It's okay. No, it's okay. Excellent. So let's talk about attracting this customer. Now we've decided who the avatar is, what we're going to do, and how much we're going to charge. That's huge. Ωραία. Πες ότι έχουμε συμφωνήσει ποιος είναι ο πελάτης, πόσο θα κοστολογήσουμε και αν υπάρχει πληθώρα αυτών των ανθρώπων, τέλος πάντων. Είναι τεράστιο αυτό από μόνο του. So now we're going to reach the avatar, promote your services, and get the message to them and call them to you. Τώρα λοιπόν θα φτάσουμε το κοινό. We will reach the avatar, then We're going to find them. θα τους βρούμε. We're going to use ChatGPT to find them. Okay. So you got to research where your avatar hangs out. What groups are they on? In Facebook? Are they on LinkedIn? Are they looking at YouTube for solutions? What are they searching for? Πρέπει λοιπόν για να εντοπίσουμε τον πελάτη μας που είναι, να δούμε και σε ποιο μέσο εδώ επικοινωνίας είναι στα κομπιούτερ, να μπορέσουμε λοιπόν να εστιάσουμε εκεί. What words are they using to describe the problem? Τι είδους λεξιλόγιο χρησιμοποιούν για να περιγράψουν το πρόβλημά τους. For example, how to quit smoking. Για παράδειγμα, πώς να παραιτήσουν το κάπνισμα. Natural solutions for motion sickness. Φυσικές λύσεις για τις ναυτίες. Right. Then create strategies and goals based on your activities rather than their decisions. This is important. We create strategies, count on. Yeah. In other words, in order to reach activities then, rather than their actions. So don't say, I want to get 10 new clients this month. Okay. But instead, right? Because if I say, oh, I want 10 new clients, that relies on their decision on whether my goal is met. But let's say I need to talk to 40 people to get 10 clients. I can set a goal that says I'm going to talk to 40 people this week. Because that's what I'm in charge of, right? Λέει ότι για κάτι που είμαστε εμείς υπεύθυνοι, ας πούμε, είναι να πούμε ότι επιλέγω, με τη στρατηγική μου εστιάζω στις activities. Πες το μου τώρα αυτό. Activities, δραστηριότητες. Μπράβο, Βιβί.
στις δραστηριότητες του πελάτη, για να μπορώ να το βρω. All right. At first, focus on free and organic traffic methods. Don't spend a lot of money on ads until you can prove your advertising, your message is working. Ωραία. Το μήνυμά μας στην αρχή πρέπει να πάει από τις δωρεάν λύσεις. Δεν πάμε κατευθείαν να πληρώνουμε και να προωθούμε. One of my very good friends who's an expert in marketing always says, if what you're doing will work on a small scale, it'll work on a big scale. If it doesn't work on a small scale, it won't work on a big scale. Ένας φίλος του στο marketing λέει ότι αυτό που κάνεις, αν δουλεύει σε μικρή σκάλα, σε μικρή κλίμακα, θα δουλέψει και σε μεγάλη. Αν δεν δουλεύει σε μικρή, δεν δουλεύει και σε μεγάλη. Okay. Pay attention to what's going on. Do notice what your methods are doing that's working. Notice what isn't working and apply the feedback. Δες λοιπόν τι κάνεις, δες πώς δουλεύει, πώς το παίρνει ο άλλος και μετά συνδύασε, βάλε το feedback, αυτό το τι έχεις ακούσει κλπ. Έχουν ακούσει για σένα. Focus on improving a little bit every time you do a campaign, for example, or every time you have a conversation. Συγκεντρωθείτε στο να καλυτερεύεστε κάθε φορά που έχετε μια συζήτηση, μια συνέντευξη, μια καμπάνια. This is totally up to you, but until you prove your concept works, I wouldn't spend a lot of money on websites, landing pages, paid traffic, or any of that stuff. Αν κάνετε ό,τι θέλετε, λέει εσείς, αλλά αν ήμουν εσείς, δεν θα έβαζα λεφτά σε site, σε ιστορίες, έτσι, αυτά τα δυνατά τα προωθητικά μέσα, εάν δεν είχα αξιοποιήσει πρώτα όλα μου τα δωρεάν, να περνάει το μήνυμά μου ξεκάθαρα. Build a solid message, attract customers, get paid, and then use that money to build your website and all your other tools. Βάλτε τα χρήματά σας, να πείσετε τον πελάτη, να έρθει ο πελάτης, μετά ο άλλος πελάτης και αυτά τα χρήματα τα περάσετε στο site και πάμε παρακάτω. Excellent. Next, you've got to provide value. Και φυσικά το επόμενο είναι πρέπει να παρέχουμε αξία σε αυτό που κάνουμε. Right. You've got to give content. You've got to get the message out to your avatar. Πρέπει να είμαστε ικανοί να περάσουμε το μήνυμα έξω εκεί, στο κοινό. So you can use videos, you can use social media posts, you can participate in social media groups that your avatar lives with. Μπορείτε να βάλετε... Συγγνώμη. Μπορείτε να βάλετε... Keeping you awake. Exhausted. No, exhausted. Πρέπει να βάλετε το μήνυμά σας σε βιντεάκια δωρεάν, σε μικρά έτσι σποτάκια, σε μικρά αυτά σε ομάδες που είναι στο ίντερνετ σε σχέση με το κοινό σας και μετά να σκεφτείτε προωθήσεις και τέτοια. Right. Don't spam if you're in social media groups, Facebook groups and things. Don't spam by saying, hey, I work with people who have your problem. Don't do that. Σε ομάδες, σε ομάδες να μην πάτε να λέτε ξαφνικά εγώ δουλεύω με το πρόβλημά σου εδώ πέρα, ελάτε. Right. Just engage with people, post frequently, answer questions, become an expert. Πρώτα, παρατηρήστε, δείτε, γίνετε ειδικοί, δείτε πώς θα το προμοτάρετε αυτό που έχετε να πείτε και μετά περάστε στην επίθεση. And talk to people you meet in real life. You'll find people everywhere that may have the problem that you work with. Και μιλήστε με ανθρώπους που συναναστρέφεστε καθημερινά, με τον απέναντι, με αυτόν που θα έρθει, αυτό και προσπαθήστε να του περάσετε το μήνυμα. And if you absolutely have to, you can work with friends and family. Και αν χρειαστεί, μπορείτε να δουλέψετε με φίλους και με οικογένεια. They can be the most difficult people to work with, but it's great if you love a challenge. Μπορεί να είναι οι δυσκολότεροι άνθρωποι που θα δουλέψετε, αλλά αν αγαπάτε τις προκλήσεις, το έχουμε. I was having a session with my cousin yesterday night. Oh, brilliant. And I say that tongue in cheek. Your family may not know enough about what you do to work with you in the beginning, but they will learn. The point is, if one member in the family loves you, he really trusts you, so he goes with the flow. Yep, totally cool. That's, I just like to have a little fun. Okay. So the main thing is, it's up to you to find a reason to talk with your avatar.
Ωραία. Είναι λοιπόν τελείως πάνω μας στο να βρούμε τον τρόπο και το στυλ και τον λόγο που θα μιλήσουμε με τον πελάτη μας. Think about the questions that they have and answer them. You could do that in your social media posts, YouTube videos, all kinds of ways. Σκεφτείτε τις ερωτήσεις που θα είχε ο πελάτης αυτός, sorry because I'm writing too, και στο βιντεάκι απαντήστε τις. Οπότε να τους τραβήξετε. Interact with them and show your expertise without being arrogant. Share your expertise. Better way to. Έχετε διαδραστικότητα μαζί τους και δείξτε ότι γνωρίζετε το αποτέλεσμα, αυτό που ψάχνουν, χωρίς να περάσουμε στην αλαζονία. Okay. And if you interact with somebody on social media, it's best to take the messages private and build the rapport that way, especially if it's not your group. Don't sell your services inside of a group because you'll get kicked out. Εάν κάποιος θέλει να μάθει κάτι από εσάς, καλό είναι να το απαντήσετε σε πριβέ μήνυμα. Δεν πάμε σε ένα group που είναι όλοι εκεί πέρα να κάνουμε τους έξυπνους, γιατί θα φάμε κλωτσιά από το group. Άμεσα. Θα βγούμε έξω. Hi, Sushi. Hello. You gonna say hi? Hi, Sushi. Very shy. I tried to... Προσπάθησα να μπω από το κινητό για να σας τη δείξω. Παιδιά, είναι όλοι εδώ επάνω στο τραπέζι όλη την ώρα. Τώρα είναι η μία από τις 7. Wow. Αγάπης, Βιβί, σε ένα σπίτι την παλεύεις. Ναι. Yeah, so sweet. So next, when you connect with people, if you have a message for them, offer them a phone call or a Zoom call or a strategy session of some kind to see if working with you is a good fit. We'll talk about that in our next session, our next section. Sorry. Μπορούμε να ρωτήσουμε, για να πιάσουμε τον πελάτη και να το φέρουμε κοντά μας, ότι αν όντως θέλει να δει και ο ίδιος αν λειτουργεί καλά μαζί μας και αν είμαστε διαδραστικά καλά μαζί, να τον πάρουμε ένα τηλέφωνο, να κάνουμε μια Zoom ομιλία, για να μπορέσουμε να δούμε τη στρατηγική μας, αν δουλεύει και αν ταιριάζει. Θα το μιλήσουμε σε λίγο. Continue to work on your message and until it's natural to talk to somebody. I have no problem. I can talk to somebody that has motion sickness now. I don't even think about it. It's very easy. I know what their problems are. I know the problem better than they do. So it's very simple. Πρέπει λοιπόν στην ουσία αυτό που λένε να εντρυφήσουν. Sorry. Keep on, please. No, it's just refine your message to that point. It takes a while. Πρέπει να εντρυφήσουμε και να απλοποιήσουμε και να μπούμε μέσα στο μήνυμα που έχουμε να δώσουμε τόσο πολύ στον πελάτη, που όταν θα έρθει με το πρόβλημα, να ξέρετε καλύτερα το πρόβλημα εσείς παρά αυτόν. Και τη λύση του, παρά και το πρόβλημα. Okay, good. The next part is simple. It's about everything in your strategy call is about your avatar. Το επόμενο είναι απλό. Οτιδήποτε έχει να κάνει με την στρατηγική σας, μιλάει με τον πελάτη. Δεν το κατάλαβα πολύ αυτό, δηλαδή. Έχει να κάνει όχι με τον ιδανικό πελάτη. Η στρατηγική μας. Ναι. Okay. You're going to invite them to a strategy call, 15-20 minutes max. Και τους καλούμε σε μια στρατηγική 15-20 λεπτά το περισσότερο. This call is very specific. You ask questions about them and their problem. Το τηλέφωνο αυτό είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Ρωτάμε ερωτήσεις για αυτούς και το πρόβλημά τους. For example, what's important to you about solving this issue? Μια πολύ καλή ερώτηση είναι τι είναι το σημαντικό σε σένα για να λύσεις αυτή το πρόβλημα. Good. And what else? Ωραία. Και τι άλλο? And what else? Και τι άλλο? Right? What happens when you solve it? What would that mean to you? Τι θα σημαίνει για σένα να λύσεις το πρόβλημα? How will your life change when you no longer have this problem? Και πόσο θα αλλάξει η ζωή σου όταν δεν έχεις ακόμα αυτό το πρόβλημα? Ultimately, how will that make you feel? Πώς θα σε κάνει να νιώσεις όλο αυτό?
These questions will give you what their values, their needs, and the words that they use to describe the problem and to describe when they don't have it anymore. Those are very powerful tools for you. Αυτές οι ίδιες ερωτήσεις είναι αυτές που θα ανοίξουν την πόρτα στην ουσία, αυτό λέει, και θα ξεκλειδώσουν και τους ίδιους να καταλάβουν πόσο τεράστιο είναι το πρόβλημά τους. Θα δώσουν σε εμάς όλο το story του πώς να κινηθούμε και πού να κυμανθούμε. Οπότε είναι και τις ερωτήσεις, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικές. Επειδή είστε practitioners, μπορείτε να πάτε στο ιστορικό. Να δείτε πώς παίρνουμε το ιστορικό. Να κάνετε αντίστοιχες ερωτήσεις. Τι θα αλλάξει, τι θα κερδίσεις, τι θα χάσεις και όλα αυτά. Θυμηθείτε αυτές τις ερωτήσεις που είναι παρεμφερείς επίσης με τις ερωτήσεις της τοποθέτησης μέσα από το practitioner, αν θυμάστε. Okay. When it's time to talk to them about their problem, only focus on the values and the words that they gave. Don't throw in other stuff. They're only concerned with what they are concerned with. Ναι, μην αρχίσουμε να πετάμε διάφορα πράγματα που ξέρουμε και το κάνουμε τεράστιο. Να μείνουμε στις αξίες τους, αυτά που χρειάζονται οι ίδιοι, και να μείνουμε στο πρόβλημα για να μπούμε μέσα και να καταλάβουμε ακριβώς τι είναι να κάνουμε. Don't talk about the tools you're going to use unless they specifically ask you. If they do, keep your answer short and then focus the question back on their problem. Μην αφήσετε πολύ χρόνο να επεκταθείτε στα εργαλεία και τι και πώς θα χρησιμοποιούμε. Αν ρωτήσουν πολύ έτσι, με απλά λόγια και πολύ γρήγορα, αναφερόμαστε, αλλά ξαναγυρίζουμε κατευθείαν στη λύση και στο πώς θα φτάσουμε εκεί. By the way, it helps if you have that the U protocol. Your unique mechanism will help because you don't have to explain it as much. Θα βοηθούσε να έχουμε φτιάξει τη στρατηγική μας ή τη φόρμουλά μας ή η προοπτική της τέλας που λέγαμε πριν, για να μην μπούμε πάρα πολύ σε λεπτομέρεια ποια είναι τα εργαλεία και τι κάνουμε. Το μοντέλο μου είναι αυτό, πάμε εκεί, το αποτέλεσμα είναι αυτό και δουλεύω έτσι. Excellent. Now let's talk about selling. To actually ask for money. Πάμε να μιλήσουμε για πωλήσεις. Στέλλα, έλα, τώρα ξεκινάς εσύ να μιλάς. Σταματάω. If you have a problem with sales, this is the part you have a problem with. Ωραία. Αν έχετε πρόβλημα με τις πωλήσεις, εδώ είναι το πρόβλημά σας. Πάμε να δούμε. I'm going to make it really easy. You're not asking them for money. You're offering to help them fix the problem. Ωραία. Δεν τους ζητάμε λεφτά. Τους ζητάμε τον τρόπο, τους συζητάμε μάλλον τον τρόπο με τον οποίο θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημά τους. We're going to talk about their values, connect it to the solution, and enroll them in your program. Θα μιλήσουμε για τις αξίες τους που είναι συνδεδεμένες με τις λύσεις και έτσι θα πάμε να δούμε πώς θα αντιμετωπίζουν το πρόβλημά τους. Everything they just told you in your strategy call is their criteria. That's their drivers of all their decisions. It's their values. Όλα όσα μας έχουν πει στη στρατηγική που ρωτάγαμε πριν είναι τα κριτήριά τους. Εκεί μέσα κρύβονται και οι αξίες τους. After you have all those, you're going to feed them back their words, connect working with you with meeting their criteria. Έχοντας λοιπόν όλες τις λέξεις τις δικές τους μαζεμένες, αξίες και τι λοιπά, αυτές θα χρησιμοποιήσετε για να τις γυρίσετε πίσω και να καταλάβει όλο τον κοινό κώδικα ότι εδώ είμαστε, με κατάλαβε. Confirm you have an understanding of it. Is this correct? Και μπορούμε και να ρωτήσουμε για να καταλάβω, είναι σωστό αυτό που λέω? Then say something like, I believe I can help you with this. Και μετά μπορείτε να πείτε κάτι ότι πιστεύω ότι μπορώ να σε βοηθήσω με αυτό. Τι λες? Then you can ask a question like, do you have any other questions for me before we put you on the schedule? Και μετά μπορούμε να κάνουμε μια άλλη ερώτηση τύπου, έχετε κάποια άλλη ερώτηση μέχρι για να προχωρήσουμε στο schedule, να κλείσουμε το πρόγραμμά μας? Another nice thing, another great question that I like to ask is, does this feel like something you're happy to move forward with? Μια ερώτηση που του αρέσει να ρωτάει είναι αυτό που κάνουμε τώρα σε κάνει χαρούμενο για να προχωρήσεις? There's no such thing at this point as getting an objection. Σε αυτή την φάση δεν υπάρχει περίπτωση να πάρουμε άρνηση, οπότε ό,τι για να ρωτήσουμε προχωράμε. If you miss something,
You might get some questions or resistance, and that's okay. Αν κάτι χάσουμε στην πορεία και δεν κάνουμε τη στρατηγική όπως είπαμε, μπορεί να έχουμε κάποια αντίσταση, κάποια ερώτηση παραπάνω, αλλά λύνεται στην πορεία. You're giving them their own words, and this makes sure that there's nothing more that they need. Τους δίνουμε πίσω τα δικά τους λόγια, μιλάμε με το ίδιο λεξιλόγιο και τους δίνουμε πίσω ακριβώς αυτό που χρειάζονται. Now, I believe that you should tell your price early in the conversation, but in case you haven't gotten there yet, you may get questions like, well, how much is this going to cost? Καλό είναι να έχουμε πει την τιμή μας από πριν, αλλά αν φτάσουμε σε κάποια φάση που δεν έχουμε πει τιμή ακόμα, τότε μπορούμε να το παίξουμε, αν κατάλαβα όπως το είπε ο Τζέι. You may get an objection, rarely. If you do all these steps, you won't. But if you do, go back to the criteria and values, make sure you covered everything. Εάν έχουμε κάποια άρνηση στα χρήματα κλπ., καλό είναι να γυρίσουμε πίσω στα κριτήρια και να δούμε ότι τα καλύψαμε όλα. Γιατί αν έχουμε κάνει τα βήματα ένα, λογικά δεν θα έχουμε απόρριψη. Ο άλλος θέλει να βρει τη λύση του. Μέντορ, την προηγούμενη εβδομάδα φίλης, κάναμε ακριβώς πάνω στο θέμα των αντιρρήσεων που θέλησαν οι κοπέλες να συζητήσουμε. Και για το Τζέι δεν υπάρχουν αντιρρήσεις. Όταν έχεις πάει, και εδώ ακριβώς αυτό σας λέει το κομμάτι, το πώς να μην υπάρχουν αντιρρήσεις. Γιατί συζητάμε συνήθως στις πωλήσεις για αντιρρήσεις, αλλά δεν υπάρχουν αντιρρήσεις όταν πραγματικά έχεις πάει με αυτή τη σειρά που σας έδειξε γρήγορα τώρα ο Τζέι. Δεν έχεις καλύψει τον άλλο, οπότε πού θα πει το όχι, ας πούμε. Αυτό εννοεί προφανώς. Δεν είναι ότι τον έχεις καλύψει, ουσιαστικά έχεις ανακαλύψει τη δική του ανάγκη, οπότε τον καλύπτεις επειδή γνωρίζεις τη δική του ανάγκη. Γνωρίζεις πάρα πολύ καλά τις δικές του αξίες και τα κριτήρια. Και αυτό άρα, έχει να κάνει με ραπόρτ, δεν έχει να κάνει, Βιβί. δεν έχει μόνο με το ραπόρτ, έχει το πώς καθοδηγείς πάνω στις πωλήσεις μέσα από τη διαδικασία της επικοινωνία είναι, αλλά η επικοινωνία με τι τρόπο γίνεται για να μην δεχτείς αντιρρήσεις. Δεν υπάρχουν αντιρρήσεις. Δηλαδή είναι πολύ επαναστατικό αυτό το πράγμα που προσπαθεί εδώ να μεταφέρει ο Τζέι. Δηλαδή θέλει εδώ μεγάλη κουβέντα για το θέμα αντιρρήσεων. Πάνω στις πωλήσεις έχουμε μάθει, εγώ δηλαδή που είμαι χρόνια με τις πωλήσεις, μιλάμε για αντιρρήσεις. Προσπαθούμε να δώσουμε έτοιμη τη λύση ή τους τρόπους ή τις ιδέες ή τι να ρωτήσουν ή τι να πούνε για να αντικρούσουν αντιρρήσεις. Εδώ λοιπόν μέσα από αυτή εδώ τη διαδικασία και τη στρατηγική, αυτό που προσπαθεί ο Τζέι να περάσει και αυτό πρέπει να καταλάβουμε και σαν NLP το γνωρίζουμε, είναι ότι δεν υπάρχουν αντιρρήσεις όταν συνεχίσεις να μιλάς με έναν τρόπο ερωτήσεων. Όταν ρωτάς και πες μου κι άλλο, φτάνει η κουβέντα σε έναν τρόπο που άλλος δέχεται αυτό που το λες. Το πώς περνάει το μήνυμα και πώς κάνεις τις ερωτήσεις. Μελετήστε ξανά το προηγούμενο κομμάτι έτσι όπως έχει και μπείτε λίγο βαθύτερα όταν το ξαναδείτε. Θα σας το στείλω. Θέλει άπλωμα εδώ πέρα. I'm speaking that there are not objections that this is the big thing. Yeah, it's a big thing. It's a big thing. We think there are. But people want to solve their problem. If you're having a conversation with your avatar, you have the good and the right message, there won't be any objections. That's the whole point of this training. Yeah. Αυτό που λέει Βιβί, λέει και ο Τζέι, ότι άμα κάνεις σωστές ερωτήσεις δεν θα έχεις καμία ένσταση. They may have questions. That's not an objection. Μπορεί να έχουν ερωτήσεις, όμως αυτό δεν είναι ένσταση. Right? This comes to the education part. They may have some questions. They may have to process through what they've talked about. They may not exactly believe you, right? If this is something they haven't considered, you might have to educate them, connect back to their values, go through some things that answer their questions specifically. Μπορεί να μην πιστεύουν κάτι, μπορεί να μην ξέρουν κάτι, μπορεί να χρειάζονται εκπαίδευση πάνω σε αυτό που ρωτάνε. Αλλά σκοπός ο δικός μας είναι να τους γυρίσουμε πίσω και να τους κάνουμε να πιστέψουν τη διαδικασία, πηγαίνοντας πάλι στις αξίες τους, για να ανοίξουμε περισσότερο το κομμάτι εκεί, να τους το γυρίσουμε πίσω με τα δικά τους λόγια και να πιαστούν από αυτό και να συνεχίσουμε. The whole thing is the question is not an objection. It's just an answer. It's an
and asking for more clarity so that they can finish their criteria with their logic mind and connect those together. Το θέμα λοιπόν είναι να συνδέσουν τα κριτήρια με το λογικό νου τους. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. This is a big thing. If you don't feel like it's a good fit to work with this person, tell them. I don't think I'm the right person to help you, but I do have a recommendation if you have somebody to recommend. Και νομίζετε ότι μπορεί να σας κάτσει να μην ταιριάζετε με έναν άνθρωπο, να το νιώθετε πάρα πολύ. Εκεί δεν είναι ντροπή να το πείτε, το λέτε και λέτε αν θέλετε έχω μια σύσταση να δουλέψετε, ξέρω εγώ, με τη Βιβί, με τη Στέλλα, με την Αλεξάνδρα. Τον παραπέμπουμε δηλαδή. It's okay to let one go if it doesn't fit your values. Και είναι και πάρα πολύ ok αν με τις δικές μας αξίες αντικρούεται να μην τον αποδεχτούμε. I had a client, a potential client who I didn't take as a client because he wanted to feel good about his relationship with another person other than his spouse. He wanted to feel okay with destroying his family, and I said, I'm sorry, I'm not the right person to work with you. Είχε πελάτη ο οποίος ήθελε να καταστρέψει την οικογένειά του και του λέει συγγνώμη, δεν είμαι ο κατάλληλος να σας βοηθήσω. Jay, I had a client that she was a stripper, and big time stripper from the in a pole dancing and in a computer. She was actually having sex with people in a computer. So I was like, okay. I did not say, I did not criticize anything, but to the point that she started to have a weed in my house, I said, hello, I wouldn't be able to help you guys. Thank you. No, exactly. And I stopped it. I could not, I was suffering. It's okay to excuse a client. It's okay to excuse a client if they don't follow your directions. That's a whole other seminar. Yeah. Μπορείς επίσης να αφήσεις πελάτη όταν δεν ακούει τις οδηγίες σου. You don't respect your rules? No. Αν It's δεν okay. σέβεσαι τους κανόνες σου. In fact, you owe it to them to cancel their, to fire them. Exactly. I think this is to the point, how much do they commit? Because maybe they want to have a solution. Missini was saying that the other time. Maybe they want to have a solution, but since they're not committed, they will say NLP is not working, Metatrax is not working. Exactly. And maybe they don't want a solution. Maybe they just want a reason to keep their problem. This is another secondary game. That happens. Right. So basically ask, are there any other questions or concerns? When they say no, that's a yes. Όταν θα ρωτήσουμε εμείς υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, θα πούνε όχι. Αυτό είναι ένα ναι. I love letting people say no. Το αγαπώ να τους βλέπω να λένε όχι. Because we want to say no. So if you can frame the no as a yes, everyone wins. Αν κορνιζάρετε το όχι σαν είναι ένα μεγάλο ναι, αυτό είναι μια νίκη. Κερδίζουν όλοι. Things to remember though, hold your value, don't become a commodity by selling sessions. Κρατήστε την αξία σας, μην εμπορεύσετε, μην εμπορευτείτε και μην εμπορευματοποιηθείτε τις συνεδρίες σας. Already talked about if it's not a good fit, let it go. And urgency and scarcity are things that are nice. Μπορεί να φοβηθούν, μπορεί να έχουν θέματα, αλλά μπορείτε να τα συζητήσετε, μπορείτε να τους ελευθερώσετε, αλλά μην πουλήσετε την αξία σας. Even if you have an opening, it's best to tell a potential client, look, I have an opening Tuesday, and then I have one on Thursday. Which would one of those work for you? Ακόμα και να υπάρχει ένα άνοιγμα. Καλό είναι να σας συζητήσουμε την ειλικρινιά μας με τον πελάτη. Την Τρίτη, Πέμπτη έχω ένα άνοιγμα γιατί πάω ποτέ σε βολεύει το βάλμα. As long as it's authentic scarcity. I mean, if it's you know, if you have your entire schedule open, what part of your schedule do you want to work with clients? Don't just say, oh, I have any time free. It lowers you to a commodity level again. Ακόμα και να έχουμε τεράστιο άνοιγμα στην ατζέντα, δεν το λέμε αυτό. Μπορούμε να το πλασάρουμε ότι έχω κάποιες ώρες για σένα ιδανικές, πες μου εσύ να το βρούμε. Δεν λέμε ότι έχω τα πάντα ανοιχτά, πες μου εσύ. Δεν είναι καλό προμοτάρισμα για μας. Excellent.
All right, the only thing left is to enroll them. Sign them up or cut them loose. Please, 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 please don't get caught up in maybe. Maybe, Yes. να μην πιαστούμε με τη λέξη ίσως. Μας παρακαλεί. This is really difficult at times because you want to have hope. Γίνεται λέει δύσκολο αυτό σε στιγμές γιατί θέλουμε να έχουμε την ελπίδα. Να μην πιαστούμε με τα ίσως. If the person is not ready to sign up at that point, it's okay for them to say no, and you can explain that. It's okay. I can hear no. It's totally all right. If you're not ready to move forward now, I'm going to take it as a no. A no is better than a maybe. That's what you mean. A no is infinitely better than a maybe. Όχι. Λοιπόν, αν κάποιος δεν είναι σίγουρος αν θέλει να δουλέψει μαζί μας, αν θέλει να δουλέψει τώρα, αν μπορεί να πληρώσει, καλύτερα να ακούσουμε ένα όχι εκείνη τη στιγμή, παρά ένα υποσχόμενο ίσως. Why is no better than a maybe? Γιατί το όχι είναι καλύτερο από ένα ίσως? Because maybe messes with your perceptions. It messes with your mind. Γιατί το ίσως μπερδεύεται με το δικό μας το μυαλό. Τι θα κάνει, πότε θα κάνει, γιατί θα το κάνει. Δεν είναι καθαρό αρκετά για να δουλέψουμε. Δεν συγκεντρωνόμαστε να δουλέψουμε. Let's say you have 100 discussions, talk, interactions, presentations with people. 100. Πες ότι έχεις 100 διαδραστικότητες, ομιλίες γύρω-γύρω να κάνεις. And 80 of them tell you, can you call me next week? Και οι 80 λένε, μπορείς να με πάρεις τηλέφωνο την εβδομάδα. How much energy does that take to hold those people in your mind to get back to them? Πόση ενέργεια χρειάζεται να κρατήσεις στο μυαλό σου 80 άτομα να τα πάρεις πίσω την εβδομάδα? It's okay to say, look, I appreciate if you need to think about it, but you're going to have to get back to me or tell me what we haven't covered yet to make it easy for you to make an intelligent decision. Είναι πολύ πιο εύκολο να του πεις, κοίτα, πάρε το χρόνο σου και πάρε με τηλέφωνο όταν είσαι σίγουρος, ή πες μου ότι δεν έχουμε καλύψει σήμερα, να το καλύψουμε, που να έρθεις να είσαι πιο βέβαιος μέσα σου και να πάρεις μια απόφαση. Because it goes back to I'm talking to my avatar. They have the money, they have the ability, they have a problem, and they need to solve it. If I've done my job at that point, they're not going to say, oh, I need to think about it. It's a done deal. Οι άνθρωποι όταν έχουν αυτό το πρόβλημα που θέλουν να λύσουν, τα λεφτά να το λύσουν, τη σιγουριά ότι μαζί σου θα το λύσουν και ξέρουν ότι θα έχουν αποτέλεσμα, τελείωσε, το κλείνουν το ραντεβού, δεν έχουν λόγο να το κλείσουν. At that point, if there's not a let's do this, then I've missed something. Or they haven't shared something that they're keeping a secret. Is more likely what happened. Εάν δεν έχουμε φτάσει στην φάση αυτή να πάμε να λέει ο άλλος πάμε να το κάνουμε, τους αφήνω. Εκτός αν κρατάνε λέει κάποιο μυστικό, κάτι από κάτω και καλυμμένο, που πολλές φορές αυτό συμβαίνει, οπότε θα φανεί στην πορεία. Okay. So at this point, they want to be on the schedule. You're going to enroll them. Just tell them how much money they need to give you to book the appointment. I highly recommend that you take money in advance. Είναι η στιγμή που πρέπει να τους πείτε πόσα χρήματα παίρνετε, πρέπει να τους πείτε πόσα χρήματα παίρνετε και σας προτείνω πάρα πολύ, σας συστήνω πολύ ψηλά ότι πάρετε τα λεφτά πριν από τη συνεδρία. If you're uncomfortable taking the payment in advance, that's okay. At least take a deposit to hold the appointment. Εάν δεν νιώθουμε καλά να πληρωθούμε το ολόκληρο ποσό από πριν, τουλάχιστον ας πάρουμε προκαταβολή. And make it very clear that if they, for whatever reason, miss the appointment, you keep the deposit. Και ξεκαθαρίστε ότι αν για οποιοδήποτε λόγο δεν έρθουν, δεν φανούν, αλλάξουν γνώμη, η προκαταβολή μένει με εσάς. Because they are paying for your block in your schedule. They're booking your time. Γιατί μπλοκάρουν, γιατί κλείνουν το χρόνο σας. Okay. At that point, I pull out my phone, I add them to my calendar right there. I get their phone number, I send them a confirmation from my phone.
Σε αυτή την περίπτωση στέλνω την επιβεβαίωση από το τηλέφωνό μου ότι έχω πάρει τα χρήματα, το ραντεβού μας ισχύει. I follow up with a text. If it's going to be a few days out, I'll send them a text a day before their appointment. Και αν υπάρχουν μέρες ανάμεσα, τους στέλνω μια μέρα πριν, τους υπενθυμίζω ότι αύριο το ραντεβού μας είναι στις 5, θα στο θυμίζω. Εγώ έχω μια απορία ελληνική. I like to use Zoom. Pardon me? A question? I have a Go ahead. question, but it is a Greek kind of question. So maybe Vivi or Stella or somebody from the girls can answer. How do we do it financially on an accountant's point? Like if I want to work from Zoom or from wherever, I can make a session, right? But what do I need to have practically in my desk, in my bag, so that somebody wouldn't say that I'm a crook or something? Do I need to have receipts? Do I need to have a POS? What do I need to have in order to work? Γιατί το κάνεις λίγο στα ελληνικά, όλο αυτό να το πιάσουμε. Ναι. Και το είπα γιατί, εντάξει, θέλω να ξέρω τι λέμε. Λέω, ρε παιδί μου, ότι στα ελληνικά, σαν Έλληνες εδώ πέρα, δουλεύουμε σαν coach. Πολύ ωραία. Υπάρχει κάτι στην εφορία που έχει να κάνει με ευεξία, με συμβουλευτική, φαντάζομαι στο coaching, δεν ξέρω πώς έχει να κάνει αυτό. Υπάρχει λοιπόν πολλές περιπτώσεις να έχεις δουλέψει μαύρα, εμένα μου έχει τύχει πολύ αυτό. Όταν όμως πια αρχίζεις να κάνεις βίντεο, σεμινάρια, αυτά έξω και φαίνεσαι πολύ, πρέπει κάπως να καλύπτεσαι. Λογιστικά, πρακτικά, τι κάνουμε? Οκ. Ανοίγεις βιβλία. Έναρξη. Ναι, αλλά όταν είσαι σε μια δουλειά ακόμα, δηλαδή εγώ είμαι ακόμα στη δουλειά την άλλη, δεν έχω φύγει. Τι έχει να κάνει αυτό, Φίλης? Φίλης, αν θέλεις αυτό μπορούμε να το συζητήσουμε διεξοδικά μεταξύ μας. Ναι, αγάπη μου, θέλω. Ναι, γιατί θέλω να το κάνω, δεν θέλω να βρεθεί κανείς να μου πει τι κάνεις εκεί και να είμαι εντάξει, κατάλαβες? Κανονίζουμε και μιλάμε. Ναι, αγάπη μου, ευχαριστώ. Ναι. Ωραία, μιλήστε με τη Στέλλα. Ναι, ξέρω. Οκ, μιλήστε. Ναι. We're almost done, so let's just wrap up this part, and then if there's some questions about logistics specifically for Greece, we'll cover that. Because every region has its different things. In America, we have different things. In different parts of America, we have different things that we have to do. So I respect your question. Let's just finish up this last little bit. But either way, get money. I get paid in advance, right? Before I do a session. 90% of the time. If it's a client that I'm very familiar with, then we might have a different arrangement. But for the most part, I get paid in advance. Ο Τζε λέει ότι ο ίδιος προσωπικά πληρώνεται στο 90% πριν από τη συνεδρία, εκτός αν είναι κάποιος πελάτης που τον ξέρει πολύ καλά, τον εμπιστεύεται, οπότε εκεί θα τον αφήσει πιο ελεύθερο. There's a reason I charge. There's a reason I collect the money before the session, by the way, not just for if they miss the session. Υπάρχει λόγος που παίρνουν τα λεφτά πριν τη συνεδρία και δεν είναι μόνο για να μην χάσω τη συνεδρία. Psychologically, once someone pays for something, they are now an owner. It's a different mindset. They commit, yeah. It's a commitment. It is a commitment. Όταν κάποιος έχει προπληρώσει, είναι δεσμευμένος τελείως, το κάνει, θέλει να το κάνει. In my negotiation class, I talk about 3 different kinds of yes. Την τάξη που την έχει για διαπραγμάτευσης. Διαπραγμάτευση. Βιβί, μπράβο, με εκπλήσεις. Και δύσκολες λέξεις, ρε φίλε, μπράβο. Έχει 3 διαφορετικά ναι που τους δίνει σε αυτή την διαπραγματευτική ομάδα. You can get a yes out of someone, even if they're not committed to that word. It's just a word. It's an acknowledgement yes, right? It's like, wow, it's the sun's shining today. Yes. They're not committing to anything. They're just agreeing, or they're just not arguing, right? You can get the yes, leave me alone.
which happens in sales a lot. Look, this sounds like something you want to do, or this sounds like something you want to solve, right? Yes. It's like, come on, just leave me alone. Don't talk to me right now. Finish with it. Yeah, I get it. Or you can get, Οπότε υπάρχει και το ναι, yes. sorry to be able to say. Υπάρχει το ναι Ναι. που θα είναι σαν να επιβεβαιώνεις μια κατάσταση. Λέει, έχει συννεφιά έξω, ναι. Οκ. Υπάρχει το ναι που σημαίνει όχι, που στις πωλήσεις αυτό ακούμε συνήθως από πελάτες, γιατί τους έχουν πρίξει όλοι που πουλάνε, οπότε θα πούνε ένα ναι, να τελειώνει η ώρα, να φύγει. The third kind of yes is what you want. Let's do this right now. How much is it going to cost? How do I pay you? Και το τρίτο ναι είναι αυτό που θέλουμε, πόσο κοστίζει, πότε ξεκινάμε, φύγαμε. If you say I need this much money and somebody hesitates, it means you're getting one of the other two yeses. Okay. Εάν αυτός ο ναι είναι στο τρίτο ναι και είναι, yeah. Είναι στο τρίτο ναι και θέλει να το κάνει και ακούσει την τιμή και διστάσει, στην ουσία δεν είναι στο τρίτο ναι, είναι σε ένα από τα προηγούμενα δύο. We're going long, so I got to give you some like advanced cool stuff. Μας δίνει περισσότερο για προχωρημένους πράγματα τώρα όσο προχωράμε. But psychologically, if someone's ready to go, the money won't be a problem. If the money's a problem, there's something else that needs to be answered. Some other question in the mind. Ψυχολογικά μιλώντας, εάν κάποιος είναι έτοιμος να πάει όλα για όλα, τα λεφτά δεν είναι πρόβλημα. Εάν κάτι τέτοιο συμβαίνει, αλλού είναι το πρόβλημα. And it also tells them once they pay that money, you know that they're ready to go. They're ready to let go of the problem. It's a very cool psychological transformation. Και από τη στιγμή που δεσμεύονται και πληρώνουν τα λεφτά, είναι και έτοιμοι να αφήσουν το πρόβλημα. Είναι σαν να λένε πληρώνω για τη λύση. Άρα θα λυθούν όλα. Excellent. So then deliver your amazing results and then get a testimonial, get a referral if they know other people that you might get help. This will build your business. That's what this is all about. Αυτό λοιπόν που θα χτίσει την επιχείρησή σας, όλο το σύστημα πέρα από αυτό, είναι ότι με το που τελειώσετε και έχετε βρει τη λύση, κατευθείαν να πάρετε ένα feedback και εάν έχει ένα-δύο ονόματα να σας συστήσει, κατευθείαν για να μπορέσετε να πείτε παραπέρα για είμαι φίλης, κάνω αυτό. Touch not the technology. Respect the tech. All right. Excellent. I know there's a lot more that we could not cover in even a couple of hour seminar. So this will help you get started. If you want some help, we're here. Εάν χρειάζεται, αυτό που γράφετε στον αριστερά, ότι έπρεπε να καλύψουμε και άλλα δεν προλάβαμε σε 2 ώρες, αλλά αν χρειαστείτε κάτι, είμαστε εδώ να μας ρωτήσετε. We're also going to give you, I've got a 30-day startup plan, which is just a checklist and a bit of a timeline to help you have a little bit of motivation to get these things done that we've talked about. Και θα σας δώσουμε και ένα πλάνο 30 ημερών που θα σας βοηθήσει να χτίσετε πάνω στη στρατηγική αυτή, πώς θα ξεκινήσετε και αν κάπου κολλήσετε πάλι είμαστε εδώ. VV will make that available soon in the group, yes? Yes, VV will make that available to you. It's just a 2-page PDF with some things for you to do and kind of a little motivation. Είναι 2 σελίδες PDF που θα σας δώσουν το κίνητρο να πάτε παραπέρα. But if you need us, VV and I are available for strategy sessions, coaching, whatever you need. We've got some experience, so we can help you. Εάν μας χρειαστείτε, λέει, έχουμε κάποια εμπειρία κι εμείς, κάτι θα κάνουμε, θα βοηθήσουμε. Excellent. Thank you. Thank you all very much. If you have questions, now is a good time. And I know we've gone late, so if you don't, I understand. But if you have some questions, let's talk about them. Υπάρχει κάποια ερώτηση να κάνουμε τώρα? Εγώ είμαι εντάξει νομίζω. It's okay. I think I'm okay, James. Yeah.
I appreciate that. That's cool. Thank Then you, thank you. No worries. If you have questions later, don't hesitate to reach out, email us, get in touch with Έχετε το email, μπορείτε να απαντήσετε. Έχετε και έχουμε και την ομάδα. Είναι ok. I will put you in practitioner. You can have it. Ναι, μπορώ να τον βάλω στην ομάδα του practitioner στο Messenger, οπότε μπορεί και εκεί να κάνετε ερώτηση. If you reach out to VV, you'll probably get stuck with both of us anyway. A bit louder. If you reach out to VV, you'll probably get stuck with both of us anyway. Αν δεν πάτε να βρείτε τη Βιβί, μάλλον θα κολλήσετε και τους δυο μας έτσι κι αλλιώς. Οπότε εντάξει. Βιβί, θα μας στείλετε το βίντεο να το ξαναδούμε. Οπωσδήποτε και θα σας στείλουμε στις επόμενες μέρες που η φίλη θα κάνει πολύ ωραία μετάφραση όλα αυτά. Κάτσε, το υπόσχομαι, παιδιά, δεν μου έχει μείνει τίποτα. Θα σας κάνω ένα tour στο σπίτι, να μου πείτε σε λυπάμαι σε λίγο. Φίλης μου, το έχω κάνει μετάφραση, αλλά πραγματικά νομίζω ότι θέλει λίγο χτένισμα. Στείλω και τα δύο και χτένισε το μεταφρασμένο, άμα θες. Έχω βγάλει δουλειά, αλλά θέλει λίγο να καταλάβω, περίμενα μισό. Είναι τώρα 2 και αυτό που σου χρωστάω το business 3 ή με το business και αυτό 1-2. Το χάσα. Αυτό εδώ μόνο είναι. Αυτό είναι 2. Άκουσέ με, αυτό που μου πεις, μιας και δεν είναι τώρα, είναι αυτό που κάναμε εδώ. Τώρα, στο έστειλα λίγο πριν στην αρχή, να σου πω την αλήθεια, αλλά δεν είδες το μήνυμα. Όχι, Μήπως παιδί, ήθελες μόλις την πράξη μου έκανα για να έρθω. για τη μετάφραση. Θα σου εξηγήσω, θα σου στείλω τι ακριβώς. Ωραία, να το πούμε κανονικά. Εντάξει. Ωραία. Okay. All good? All good? Excellent. We'll let you get to sleep. Thank you. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Who's teaching who? Θα σας στείλω λοιπόν αυτό το βίντεο, Στέλλα, και τις σημειώσεις όλες αυτές μεταφρασμένες. Όχι αγγλικά, για να μπορεί να είναι ok. Ναι. I put you in the NLP Amazing Practitioner. I put also Jay if you want to ask something. Αυτά. Ελληνικά, άμα θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Έβαλα και το Jay να You ready then? Thank you, everybody. Thank you, James. Thank you, Vivi. Καλό βράδυ. Thank you, Φίλης, και για τη μετάφραση. Thank you, Φίλη. Στείλε μήνυμα, Φίλης. Ναι. I guess I could stop sharing the screen now. Okay. Ναι, better now. Ωραία. All right. Πολλά φιλάκια. Να περνάτε όμορφα. Καλό Καλό βράδυ. βράδυ. Yes. Bye.